Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Όπως βλέπετε, το background της εκπομπής είναι αφύλακτη διάβασης. Είναι δηλαδή η εκπομπή του κυρίου Μιχαλοπούλου. Πιστεύω ότι αντιλαμβάνεστε πως για να το τοποθετηθεί το background αυτό, το πλαίσιο αυτό να το λέμε καλύτερα, έχει κάποιο λόγο. Ακριβώς ο λόγος αυτός λοιπόν είναι ότι την περασμένη Παρασκευή στην αφύλακτη διάβαση ο Γενικός Διευθυντής της Τηλετόρα, ο κύριος Γρηγόρης Μιχαλόπουλος, παρουσίασε έναν άνθρωπο, θα μου επιτραπεί η έκφραση, βόμβα. Ο άνθρωπος αυτός είναι πρώην ανώτατος αξιωματούχος των μαρτύρων του Ιεχωβά. Τονίζω πρώην. 12 χρόνια πριν απεφάσισε να φύγει από το σωματείο αυτό και στη συνέχεια απεδίθησε ένα σκληρό αγώνα για να αποκαλύψει τα όσα συμβαίνουν στο σωματείο αυτό, το οποίο εδρεύει και στην Ελλάδα υπό τον γενικότερο βεβαίως παγκοσμίως τίτλο Βιβλική και Φυλαδική Εταιρεία Σκοπιά. Να υπενθυμίσω πριν έλθει η συνέχεια της εκπομπής εκείνης του κυρίου Μιχαλοπούλου από το στόμα του κυρίου Βακύπουλου. Το στόμα το οποίο εκτοξεύει στην κυριολεξία βόμβες ως βόμβα που είπα προηγουμένως. Κατά μιας ενός σωματείου, μιας αιρέσεως, η οποία μέχρι σήμερα έχει αντιμετωπίσει με πειρά, αλλά τόσο τεκμηριωμένα από ένα ανώτατο στέλεχος που κάποια στιγμή απεφάσισε να φύγει, γιατί είδε ότι κάπου αλλού πάει το πράγμα από εκείνο το οποίο στην αρχή πίστεψε. Να τονίσω λοιπόν ότι το σωματείο αυτό, για όσους μπαίνουν τώρα στην εκπομπή, το σωματείο αυτό ιδρύθηκε το 1884 στην Πενσιλβάνια, στην Πενσιλβανία των Ηνωμένων Πολιτειών, από τον πάστορα Κάρολο Ρούσελ. Λειτουργεί έκτοτε ως ηθήνων σώμα των ανά των κόσμων μαρτύρων του Ιεχωβά. Σύντομα λόγια και αμέσως μετά ο κύριος Βακύπουλος θα σας πει τη συνέχεια. Οι Ιεχωβάδες, να το πούμε τώρα με τον κοινό όρο, λειτουργούν οργανωμένοι σε εκκλησίες. Πλην όμως, ενώ καταρχήν εμφανίζονται με θρησκευτικό πρόσωπο, υπάρχουν πολλές μαρτυρίες και πιο συγκεκριμένα σήμερα στην εκπομπή αυτή του κυρίου Βακύπουλου ότι λειτουργούν με πολιτικές επιδιώξεις που αποβλέπουν στην ίδρυση παγκοσμίου Ιουδαϊκού κράτους. Πρόκειται για κάτι συνταρακτικό σε ό,τι αφορά την οργάνωση, το σωματείο αυτό, το οποίο μέχρι τώρα πολλοί το βλέπουν ίσως και με συμπαθές μάτι, βεβαίως το βλέπουν σαν κάτι διαφορετικό από θρησκευτικής πλευράς από αυτούς, αλλά κάτω από το καλοπροαίρετο ύφος από τους ανθρώπους που διανέμουν τη Σκοπιά και τους έχετε δει ασφαλώς στους δρόμους, οι οποίοι βεβαίως μπορεί να μην φταίνε τίποτα, διότι αυτή είναι, ας μου επιτραπεί η έκφραση, η αφελής, ίσως ή κάπως αλλιώς που θα τους ονομάσει ο κύριος Βακύπουλος στη συνέχεια. Πρόκειται λοιπόν για μία αίρεση η οποία έχει πολύ βαθύτερα αίτια, πολύ μεγαλύτερες σκοπιμότητες και κυρίως παρουσιάζεται, απριόρι το λέω αυτό, εκ των προτέρων το λέγω, αποδεδειγμένος πλέον ως αντίπαλος του ελληνισμού. Κύριε Βακύπουλε, καλησπέρα σας. Με μεγάλη χαρά αποδέχθηκα την τιμή που μου έκανε ο κύριος Μιχαλόπουλος να τον αντικαταστήσω, να έρθω σε αυτό το βήμα. Και ακόμη μεγαλύτερη χαρά και τιμή νιώθω που σας έχω απέναντί μου και ομολογουμένως εκ των προτέρων πάλι επαναλαμβάνω, από όσα είπαμε μια μισή ώρα έξω προκειμένου να ενημερωθώ μπροστά σε αυτό το φοβερό ζήτημα, το οποίο εσείς ζήσατε επί τόσα χρόνια στο σωματείο αυτό, το οποίο παρουσιάζεται όπως είπαμε θρησκευτικό πρόσωπο, αλλά εσείς θα τα πείτε καλύτερα σε τι αποβλέπει. Και θα ήθελα, πριν αρχίσουμε να μπούμε στη συνέχεια της εκπομπής, περιληπτικώς από τη δική σας πλευρά, να μας δώσετε, να δώσετε στους τηλεθεατάς μας, αν μπορείτε, σε όσο το δυνατόν πιο συνοπτικό λόγο, τα όσα είπατε στην προηγούμενη εκπομπή. Ναι, ευχαριστώ πολύ.
Κύριε Ζαφυρακόπουλε, θα προσπαθήσω να κάνω με ένα συνδετικό κρίκο μία την παρουσίαση από τον τηλεοπτικό σταθμό σας, εκείνη που αφήσαμε, γιατί εκείνη ήταν έτσι ένα πλημελός, ένα ποτπουρί ήταν κατά πρώτη γνωριμία. Ένα διάνθισμα, ναι. Ένας εισαγωγικός, ούτε καν πρόλογος δεν ήταν του θέματος, γιατί το θέμα αυτό είναι πολυδέδαλο και ανεξάντλητο. Έχει μπερδευτεί στην παγκοσμιότητα κατά τέτοιο τρόπο που είναι δύσκολα κανείς να αντιληφθεί. Μάλιστα. Αυτό το μεγάλο ανοσιούργημα που πραγματεύεται την παγκοσμιότητα με όρους τέτοιους που ούτε και η πιο ευφυής διάνοια δεν θα μπορούσε να συλλάβει ένα τέτοιο σχέδιο εξαπάτησης των λαών. Μάλιστα. Πριν προχωρήσετε αμέσως, δεν θέλω να σας διακόψω και θα μείνετε στη ροή του λόγου σας, παρά μόνο σε ορισμένα σημεία θα σας διακόπτω. Κύριε Βακύπουλε, για να γνωρίζουν οι τηλεθεατές μας οι σημερινοί, γιατί οι άλλοι που σας άκουσαν γνωρίζουν ήδη. Πόσα χρόνια διατελέσατε μάρτυρας του Ιακωβά? 22 χρόνια επικαθημερινής βάσεως, παραμερίζοντας την εργασία μου, γιατί το είχα εστερνιστεί. Μάλιστα. Παρατηρούσα μέσα ανομαλίες, κακοπαραστάσεις, αλλά εκείνης της απέδιδας στον ανθρώπινο παράγοντα. Μάλιστα. Και η δικαιολογία ήταν συνήθως ότι ατελείς είμαστε. Μάλιστα. Φύγατε πριν από 12 χρόνια. Από 12 χρόνια. Και εν τω μεταξύ θέλω να πω τούτο, ότι φτάσατε σε ανώτατο αξίωμα μέσα στο σωματείο. Επάνω από εμένα πλέον ήταν οι μισθοφόροι. Οι μισθοφόροι τι εννοείται, γιατί ακούν τηλεθεατές, ναι, που δεν γνωρίζουν. Ναι, λένε συνήθως, ελέγεται από τους έξω των τυχών, χωρίς να γνωρίζουν τα ενίκο, τα δικά μας. Πληρώνονται. Εμείς πληρώναμε. Και αυτό ήταν ένα δέσιμο με διπλές αλυσίδες. Μάλιστα. Γιατί ήξερε η εταιρεία πώς να πραγματεύεται. Είπατε τέτοιες... η εταιρεία. Ασφαλώς, εταιρεία είναι. Εταιρεία. Όταν λέγεται βιβλική και φυλαδική εταιρεία, αυτό και μόνο αποδεικνύει το μετοχικό. Μάλιστα. Έχουμε από τη μία πλευρά όμως θρησκευτικό πρόσωπο, από την άλλη πολιτικό. Θα έρθουμε μετά σε αυτά. Εκείνα. Αν θα μας δώσει, νομίζω θα μας δοθεί ο χρόνος. Τον έχουμε, κύριε Βακύπουλε. Τον έχουμε τον χρόνο και ο χρόνος είναι του Θεού. Και Θεός είναι και ο χρόνος. Ειδικά τη τηλετώρα είναι ανοιχτός ο χρόνος για να μιλήσετε, να τα πείτε έξω από τα δόντια. Πάντως να γνωρίζετε ότι αφού με δεχθήκατε θα αντιμετωπίσετε και καταστάσεις δύσκολες. Είμαστε έτοιμοι να τις αντιμετωπίσουμε, κύριε. Αυτός λέει την αλήθεια. Εγώ δεν πτωούμαι, ούτε με αγγίζει τρόμος και φόβος. Και έτσι το ό,τι κι αν λένε οι μαστόδοντες ότι θα δαγκάσουν, οι μασέλες είναι σάπιες. Μάλιστα. Γιατί τα ντοκουμέντα είναι ακρεφνή και σε όποια στιγμή θέλουν, παρά τη λάσπη που έχουν ρίξει στο πρόσωπό μου, να ακούς άλλοι να λένε «Αυτός ποτέ δεν ήταν μάρτυρας του Ιακωβά». «Αυτό το ξέρουμε ποιος ήταν αυτός». Με ξέρανε. Οι οπαδοί όμως, ιδιαίτερα οι καινούργοι που προσιλητήσονται, δεν έχουν έννοια περί ουδενός. Και έτσι καταφέρνει η εταιρεία μέσω της οργανωμένης μπροσούρας που διατηρεί να κατασκευάζει συνειδήσεις, να διαμορφώνει ανθρώπινες σκέψεις και να κατευθύνει με τηλεκοντρόλ τον κάθε οπαδό όπως αυτή. Οπαδός όμως, πιστεύοντας ο Φουκαράς, ενώ εγώ δεν στράφηκα κατά τους οπαδούς με τις καταγγελίες οπαδών, δεν στράφηκα. Τι είναι, αφού ήμουν και εγώ χειρότερος, όπως είναι οι οπαδοί, εγώ ήμουν χειρότερος του φανατισμού. Ήταν σωστός ο χαρακτηρισμός που απέδωσε, ήταν όχι, υπερβολικός. Όχι, ήταν και υπηικής μάλλον. Περί αφελίας που ήταν υπηικής. Είναι αγνές ψυχές, αγνοί άνθρωποι που μέσα στη σύγχυση των κοινωνικών συστημάτων ζητούν μια θαλπορή. Μάλιστα. Οι λαοί στη γη σήμερα ζητούν τρία πράγματα. Δεν ζητάνε πολλά πράγματα. Ζητούν να χορτάσει η κοιλιά τους από ψωμί. Να κυβερνηθούν με δικαιοσύνη και να ζήσουν με ειρήνη. Μάλιστα. Έτσι, όταν στείνεται μια τέτοια παγίδα στους λαούς, δεν μπορεί να πει κανείς καλά τόσο ηλίθιος ή να κυπήσεις σκέπεσης. Μα σήμερα γίνονται συνδικαλιστικές κινητοποιήσεις. Γίνονται ανθρωπιστικές κινητοποιήσεις για να καλυτερεύσει η ζωή του ανθρώπινου παράγοντα. Τι θα μπορούσε χειδαιότερο σε απάτη να ήτανε να προσαφεί μια τέτοια μπροσούρα
ιδανικών σε έναν ειλικρινή άνθρωπο και να μην πέσει στην παγίδα που να τον εκμεταλλεύονται εσαί μέχρι το θάνατό του και μετά να σκυλεύουν και το πτώμα του. Μάλιστα. Πρόσφατα, δεν ξέρω, εσείς ασφαλώς το ενημερωθήκατε πρώτοι, τι έγινε στην Ελβετία. Το φοβερό αυτό... Ναι, αλλά τώρα ψάχνονται οι αρχές, πιθανόν, μάλλον, μπορεί, ίσως, αλλά προγενεστέρως και εκ προημίου, δεν ελαμβάνανε μηνύματα και δεν τα πιάνανε στα σοβαρά ότι πρόκειται να συμβούν πράγματα. Τα αφήνανε έτσι, σε λέει, αθώα είναι, θρησκεία είναι, αίρεση. Με συγχωρείτε, εν προκειμένου συσχετίζεται το τάγμα των Ροδοσταύρων με την περίπτωση των Ροδοσταύρων, των Γαριφαλοσταύρων, όλα τα παρεμφερή αυτά. Πρόσφατα βγήκε ένας αγαπητός κύριος, συμπαθέστατος μάλιστα, ονόματι Στριγκάς. Μάλιστα. Αυτός όμως, τη δεύτερη φορά μόλις του έθεσα ένα ερώτημα στην TV Μακεδονία Θεσσαλονίκης, δεν ξαναήρθε. Ποιο ερώτημα του θέσατε, κύριε Βακύπουλε? Εάν όλα αυτά που μας λέει περί Bilderberg, περί Xilderberg, ξέρω εγώ, ότι είναι τρεις εταιρείες αδελφές, ωραία αυτά, στον αφελή, στον αγνωστικιστή και στον αδιάφορο, εντυπωσιάζουν, φανέρουν και ονόματα. Και έλεγε ο άλλος, καλά, πώς γίνεται? Δυο όμως επιφανείς, ένας βουλευτής, ένας κοινωνιολόγος, δεν ξέρω πώς τα βλέπανε, όταν τους έθεσε ένα ερώτημα να τον κάνουν τον κύριο Στριγκά, ο κύριος Στριγκάς έφυγε για τη Σελήνη. Μάλιστα. Θα τα πάρουμε με τη σειρά. Δεν έχω τίποτα, λοιπόν, να σε αφήσουμε τα πράγματα. Να πάρουμε πρώτα, με τη σειρά. Τα διαπιστευτήριά μου να δώσω. Ακριβώς αυτό ήθελα. Στην αμφιβολία, αν είμαι μάρτης του Ιεχωβά. Μάλιστα. Και εάν είμαι και το παίζω σαν συγγραφέας. Μάλιστα. Και ότι τα βιβλία που συγγράφω τα κάνω για τελευταία εξαπάτησα και έναν άλλον οπαδό από τον Πειραιά. Και τον βάλανε αυτός ο καημένος, έδεσε το κεφάλι του με λαμαρίνα. Στην αγωγή που με επιδίδει. Και τι δεν με καταλογίζει και τι δεν με κατονομάζει. Μάλιστα. Δεν του είπαν όμως του ανθρώπου, γιατί ο άνθρωπος, πιστεύοντας την οργάνωση, ότι είναι οργάνωση της αληθείας, παροτρύθηκε καταπιεζόμενος να κάνει την αγωγή προς εμένα. Δεν του είπαν όμως τις συνέπειες τις ποινικές. Μάλιστα, αυτό είναι ένα θέμα. Ναι. Λοιπόν, τώρα, αν είμαι μάρτης του Ιεχωβά, παρακαλώ, δείξτε αυτήν τη φωτογραφία. Κι αν ήμουν αξιωματούχος και αν ήμουν επίσημο πρόσωπο της οργάνωσης, να είμαι, αυτός είμαι. Ο κεντρικός κύριος αυτός βαρύνεται και με αίματα. Τα χέρια του είναι βαμμένα με αίματα. Προσοχή, κύριε Βακύπουλε, προχωρούμε και κάνουμε χαρακτηρισμούς. Λοιπόν, όχι, μα έχω στοιχεία. Έχω εδώ πέρα πακτολό. Ωραία, προχωρούμε. Λοιπόν, προχωρούμε. Οι κύριοι αυτοί που δείξατε αυτοί τώρα τι είναι? Όλοι είναι σχολοί εδώ. Κρατήστε ξανά τη φωτογραφία. Και από τέτοιες σχολές. Ο εδώ είμαι εγώ. Είναι εκεί. Αυτός είμαι εγώ. Τι είναι οι κύριοι αυτοί όλοι που όλοι πρεσβύτεροι εκπαιδευόμενοι σε σχολή. Δείχτε όλη τη φωτογραφία σας, παρακαλώ, κύριε. Εσείς κρατήστε ακίνητα τα χέρια σας, κύριε Βακύπουλε. Πολύ ωραία. Πώς να μεταχειριζόμεθα τους οπαδούς, πώς να διαβιβάζουμε τα μηνύματα της οργάνωσης. Εντάξει. Τώρα δεν ήρθα εδώ για να παροδηγήσω, δεν ήρθα για να παραπληροφορήσω, δεν ήρθα να δημαγωγήσω, ήρθα να πληροφορήσω, παράλληλα καταγγέλλοντας την θρησκευτική επίφαση αυτής της οργάνωσης που ισχυρίζεται ότι ναι μεν είναι γνωστή θρησκεία, αλλά η θρησκευτική ελευθερία τους, δείξτε το και αυτό, γιατί προχθές δεν μπορέσαμε να το δείξουμε. Το δείχνετε σε μένα να μιλάτε εσείς. Δώστε το σύνδεσμο. Ότι η θρησκευτική ελευθερία τους διώκεται στον ελλαδικό χώρο, στην Ελλάδα. Αυτό είναι το περιοδικό που εκδίδουν οι Σκοπιά. Το περιοδικό που εκδίδουν Σκοπιά. Έχω όλα τα περιοδικά στα χέρια μου. Για ό,τι διακίνονται. Έχει και εδώ η θρησκευτική ελευθερία δέχεται επίθεση στην Ελλάδα. Δεν διευκρινίζει απ' έξω ποια θρησκεία. Ναι, μάλιστα. Μέσα όμως επιμελείται ένα άρθρο στο πολυμελές πρωτοδικείο της Κρήτης
για μια θρησκευτική ελευθερία που δεν τους εδίδετο και κάποιον ο οποίος για κάποιον προσελητισμό. Έριξαν σε παγίδα κάποιο συνταγματολόγο από τη Θεσσαλονίκη, ονόματι Μανολεδάκη, ο οποίος στις παρατηρήσεις του σε ένα περιοδικό που εκδίδει για το νομικό κόσμο της ελληνικής, του ελληνικού έθνους, όπως τον πληροφόρησαν για το πρωτοδικείο της Κρήτης πως έγινε η δίκη, κάνει τις παρατηρήσεις του ο καθηγητής, ο συνταγματολόγος, και την παίρνουν την άποψη του καθηγητού και τη λανσάρουν μέσω του περιοδικού τους Σκοπιά, μάλιστα, σε όλο τον κόσμο. Μάλιστα. Βέβαια ο κύριος Μανολεδάκης δεν είχε την πρόθεση να δημαγωγηθεί από την εταιρεία αυτή, όμως αυτή καιροσκοπώντας τέτοιες καταστάσεις περί του δικαίου αισθήματος δημαγωγούν. Μάλιστα. Κύριε Βακύπουλε, θα προχωρήσετε σε όσα εσείς θέλετε να καταγγείλετε. Αυτή τη στιγμή λοιπόν έχω πολλά τηλεφωνήματα, έχουμε πολλά τηλεφωνήματα και ευχαριστούμε τους τηλεθεατές που τηλεφωνούν. Όλοι ζητούν μία σύντομη ενημέρωση ως πλέον ειδικού εσάς. Εγώ είπα ορισμένα πράγματα. Και υπάρχουν και αιτήματα παράκλησης να πείτε πέντε λόγια από την ίδρυση του συγκεκριμένου σωματείου το 1884, είπαμε, από τον Κάρολο Ρόσελ. Δεν είναι το 84. Και να προχωρήσουμε και πιο 80... πίσω, ναι, στα άλλα. Δεν τα οποία είναι το 84. Ήδη... Μάλιστα. Τώρα έχω εδώ παραλληλισμούς συναφείς, συρραπτικούς, τους οποίους τα συμφραζόμενα ενόμενα, τα κομμάτια αυτά του ΠΑΣ, αν ενωθούν από έναν επιμελή ερευνητή που γνωρίζει το πρόβλημα αυτό, θα βγάλει την εικόνα. Μάλιστα. Δεν χρειάζονται πολλά. Πέστε πέντε επειδή λόγια λοιπόν. Ισχυρίστηκα προχθές ερωτώμενος την προσωπικότητα του ιδρυτού, την οποία ο κύριος ο εκπρόσωπος του νομικού τμήματος του σωματείου αυτού, τον νεοειδρυθέντος, για τη σκοπιμότητα της παράληψης της παλαιοντολογίας του αρχηγού, αρνούμενοι τον αρχηγό τους, το χαρισματικό, και σε ένα πρόσφατο περιοδικό του Ξύπρα του 94 μιλούν τι είναι αίρεση. Εννοείται τον πάστορα Κάρολο Ρόσελ. Τον Κάρολο Τέιτζ Ρόσελ. Ο οποίος δεν ήταν αυτός όταν ερωτήθη από τον κύριο Τράγκα και με στοιχεία από τον κύριο Αλεβιζόπουλο, τα διέψευδε ο κύριος Παντάπαση. Και οι οπαδοί ήταν όλοι καθισμένοι, κατά κλασική περίπτωση, δεν υπάρχει αμφιβολία, ούτε ένα της χιλίης. Ήτανε καθισμένοι στις τηλεοράσεις να δουν τι θα μιλήσει το σωματείο στη δημοσκόπηση αυτή που κάνανε, στην πανελλαδική. Αρνήθηκε τους αρχηγούς ο κύριος Ζεδότσης, και εδώ έχω τα στοιχεία που δεν νομίζω να τα έχει ούτε ο κύριος Αλεβιζόπουλος. Μάλιστα. Λοιπόν, σύντομη λοιπόν επισκόπηση. Δεν μπορούν να διαβαστούν, είναι μέρος του βιβλίου, ναι, αυτού. Ωραία. Σύντομη εδώ επισκόπηση. Ισχυρίζονται ότι τα γεγονότα λοιπόν αυθόνως αποδεικνύουν ότι ο Κάρολος Ρόσελ ήταν ο μόνος πραγματικός όσης κατήχε το αξίωμα τούτο του πιστού και φρόνιμου δούλου του κυρίου. Η βάση της διδασκαλίας του πάστορος, συνεχίζει, ήταν ο μόνος. Επί της αυτής αρχής λογικευόμενη, δυνάμεθα να είπουμε ότι ο αδερφός Ρόσελ ούτε προκάτοχον έσχαινης του υπούργημα, ισό ο κύριος εξέλιξε αυτόν, ούτε διάδοχον εγκατέλειψε. Άρα αρνείται την προκατοχή. Έχουμε όμως άλλα στοιχεία που οδηγούν πολύ πίσω. Μάλιστα. Η αρχή της δομής είναι εδώ. Και μιλήστε για αυτά τα στοιχεία. Για το χρηματισμό έβαλε 300.000 δολάρια. Εδώ κρύπτονται 60.000 δολάρια. Γιατί ο Ρόσελ πάντα. Ναι. Το 1/5 όταν έπαιρνε, γιατί λένε ο αδερφός Ρόσελ έβαλε όλη την περιουσία για το έργο του κυρίου. Ποια. Εδώ κοιτάξτε τι λέει. Είχε την οικονομική δυνατότητα αυτή, βάζοντας το κεφάλαιο από την αρχή, να κάνει μετόχους. Μάλιστα. Και παίρνοντας τις μετοχές και τις καταθέσεις όλων των οπαδών, δυσφημώντας το τραπεζικό σύστημα ότι δεν είναι φερέγγιο. Μάλιστα. Και έτσι υπήρχε η έννοια στον Κάρολο Τέιτζ Ρόσελ ότι όποιος θελήσει να ζητήσει τα χρήματά του θα εζητούσε μόνο το 1/5. Το 1/5 προέβλεπε ότι κανείς δεν σκόσει τα χρήματα όλα που κατέθεσε.
Το εν πέμπτον μπορεί να το ζητούσε. Αυτό το είχε σε ιδιαίτερο χρηματοκιβώτιο σε ρευστό, οποιαδήποτε στιγμή χρειαστεί να δώσει στον καταθέτη. Αλλά τι γινόταν. Το εν πέμπτον. Προσέξτε, όλα είναι εδώ μέσα γραμμένα. Λοιπόν, από το εν πέμπτον αυτό, όταν πέθανε ο Κάρολος Τέιτς Ρόσελ, ο αδερφός Α ομολογεί ότι το ήξερε μόνον. Ποιος ήταν ο αδερφός Α? Δεν ονομάζεται το όνομα. Αυτά τα αναφέρει ο Φραντζής. Ήταν ο ίδιος ο Α. Μάλιστα. Γιατί ήταν κοντά στο Ρόσελ, ο εμπιστός του. Μάλιστα. Ο αδερφός Α, που τα βρήκε σε μια καρβουναποθήκη, ήταν 160.000 δολάρια. Αυτό το ποσό ήταν το εμπέμπτον σε ρευστό για να δίδεται στους καταθέτας όταν ζητούσαν χρήματα. Μάλιστα. Τώρα το εμπέμπτον 162.000 δολάρια σε χρεόγραφα, σε δολάρια, εδώ είναι όλα. Ορίστε. Ο αδερφός Ρόσελ, ο σύλλογος προσεφέρθη να φυλάξει ασφαλώς τα χρήματα εκείνων, ήτινες εξιδίων των θα επροθυμοποιούντο να αναθέσωση την φύλαξη αυτών εις των σύλλογων. Ούτως δε πάλι θα ειδύνατο, εάν παρίστατο ανάγκη, να χρησιμοποιήσει τα χρήματα ταύτα εις το έργον. Υπήρχε το πρόσημα, κοίταξα, μα δεν τάδινε, αδερφέ, τα διαθέσαμε για το κήρυγμα του Ευαγγελίου. Υπήρχε και αυτό μέσα. Ο όρος μέσα στην απόδειξη που έπαιρνε ο καταθέτης. Μάλιστα. Του Ευαγγελίου με τη συμφωνία, ναι. Ότι αν ποτέ ο καταθέτης του ήθελε να αποσύρει μέρος των χρημάτων ή και ολόκληρο το ποσό, ο σύλλογος θα απέδιδε εις τον καταθέτη τα χρήματα ταύτα. Δυνάμει αποδείξεως την οποία ο σύλλογος έδινε στον καταθέτη άμα την καταθέσει των χρημάτων του. Είναι του κυρίου εκείνα τα γράμματα. Βλέπετε στην καθαρέμουσα. Ο αδερφός Ρόσελ, όσοι συνδύνατο να βλέπει μακράν εις το μέλλον, διέβλεπεν ότι μόνο το πέμπτον των καταθέσεων τούτων θα απεσύρωτο υπό των καταθετών. Άρα υπήρχε και ίδιον όφελον. Και προς τούτο ίδρυση ιδιαίτερο ταμείων, εις το οποίο εφυλάσσουν το μόνο το πέμπτον, ήτι 20% των καταθέτων παρά αυτών χρημάτων, δε υπόλοιποι καταθέσεις διετέθησαν δια το έργο του κυρίου. Μάλιστα. Πια σαυγά και κούρευε. Έβαλε όλα τα χρήματα. Ναι, αλλά εδώ λέγεται παρακάτω. Εις την κρύπτη δε εκείνη τα φυλασσόμενα χρήματα ήσαν ως επιτοπλίστων εις χρυσών, εις χαρτονομίσματα και εις χρεόγραφα των Ηνωμένων Πολιτειών. Την πληροφορία ταύτην έλαβον εκ μέρους του αδελφού, ισόν ο αδελφός Ρόσελ εμπιστευτικός είχε αναθέσει τη φύλαξη των χρημάτων. Αφού τον είχε εμπιστοσύνη και τον ανέθεσε τη φύλαξη των χρημάτων, ο τρίτος πώς το έμαθε. Μάλιστα. Πολύ σωστά μιλάτε. Άρα ήταν ο δεύτερος. Μάλιστα. Αυτός ο οποίος τα γράφει. Μάλιστα. Ο Γεώργιος Φραντζής. Μάλιστα. Παρακαλώ, κύριε Ζαφυρακόπουλε. Όταν ο αδερφός Ρόσελ απέθανε, ουδής άλλος εγνώριζε τι περί της κρύπτης εκείνης και των φυλασσομένων χρημάτων, ημί ο αδερφός ούτος, τον οποίον προς ευκολία θα ονομάσουμε αδερφόν Α. Μπράβο. Κατά το θέρος του 1918, που βγήκε ο Ρόδερφορντ από τη φυλακή και πλήρωσε 10.000 δραχμές συγκίνηση, 10.000 δολάρια. Βγήκε από τη φυλακή. Ο Ρόδερφορντ για κατασκοπία. Μάλιστα. Και αλλού λένε στο βιβλίο του έτους 1985, λένε ότι το κάνανε με καλά κίνητρα. Μάλιστα, τι ήταν ο Ρόδερφορντ? Ο Ρόδερφορντ ήταν πέμπτος στην αναπληρωματική επιτροπή διακυβερνήσεως της εταιρείας μετά θάνατο, στη διαθήκη του. Και η επιτροπή την οποία διόρισε ο Ρόσελ ήταν τριμελής. Είπατε είχε πάει φυλακή. Ο Ρόδερφορντ ήταν πέμπτος στην αναπληρωματική. Μάλιστα. Επιτροπή. Και ο Ρόδερφορντ κατάφερε μέσω κάποιου Μακ Μίλαν, δημαγωγώντας μέσα στις τότες εκκλησίες, ξυλοδέρνονταν με τις καρέκλες και πήρε τους άλλους με το μέρος του και βγήκε αυτός αρχηγός. Έχω ένα ντοκουμέντο, θα σας στείλω την κασέτα. Και την απουσία τη δική μου θα είναι εύκολο να την παρουσιάσετε, συνδεδεμένη με τις προσωπικότητός μου. Μάλιστα. Ότι είναι η δική μου η κασέτα αυτή. Όλα τα στοιχεία τα οποία έχω δείχνουν την αισχρότητα, την πρόθεση, τη σκοπιμότητα αυτής της οργάνωσης, η οποία όλα αυτά θέλοντας να τα εξαλείψει τώρα,
δεν τα παραδέχονται, τα διαψεύδει ο εκπρόσωπος του θρησκευτικού σωματείου χριστιανών. Αλλά εδώ έρχεται το ερώτημα. Μετά 2000 χρόνια σκεφτήκαν να πούν ότι είναι θρησκευτικό σωματείο χριστιανών. Μάλιστα, είπατε μετά 2000 χρόνια. Ο Χριστός έχει 2000 χρόνια, δεν έχει. Μάλιστα. Αυτοί έχουν ιστορία από το έτος που άρχισε ο Ιωσήφ Ραβίνοβιτς, από τον 19ο αιώνα στις αρχές, αρχής γενομένης από κάποιον σενιόρ Μοντεφιόρε. Μάλιστα. Τώρα ερχόμαστε σε άλλα απόκριφα βιβλία, αποδεδειγμένα αδελφοί μου μάρτυρες του Ιωκωβά. Να μείνετε εκεί, εγώ σας πληροφορώ καλοπροαίρετα, αλλά δεν έχω την πρόθεση να σας βγάλω από εκεί για να σας φέρω στον παξέ μου. Μείνετε και που είστε, αλλά πληροφορηθείτε, γιατί εγώ τότε που τα εστερνίστηκα αυτά όλα τα διδάγματα, δεν είχα αυτή τη στοιχειοδυσία στα χέρια μου. Μου λέγανε απλώς, άντε ρε Ιαχωβάς έγινες φίλη μου, κοινωνική επιφανής μέσα στην αγορά της Ελλάδος, με γνωρίζανε. Τους έλεγα γιατί. Μάλιστα, πολλές ερωτήσεις πάλι, εσείς που είσαστε ο ειδικός. Προσέξτε τώρα. Πέντε λόγια για το τι ακριβώς πρεσβεύει ο χιλιασμός. Ένα. 1900... Πολλοί άνθρωποι δεν γνωρίζουν. Ναι. Θέλω να τα ακούσουν από το στόμα σας, που έχετε υπάρξει μάλιστα, όπως επαναλαμβάνω, ανώτερος, ανώτατος αξιωματούχος του χιλιασμού. 1897, δείξτε το. Αυτό είναι βιβλίο που δεν μπορεί να το αποφύγει το Ισραηλιτικού κράτους. Μάλιστα. Τώρα αν έχει σχέση το Ισραηλιτικό κράτος με τον σιωνισμό, εδώ μέσα αναφέρονται. Και ποια είναι η οργάνωση των μαρτύρων του Ιεχωβά και σε τι αποσκοπεί. Καλά. Το Μοσάβ Κιμπούς, θα δούμε σε τι συνίσταται το έργο. Στον Αγρό δεν λένε. Εδώ είναι το κοινόβιο του Κιμπούς. Να το δείξω, της Μοσάφ. Εδώ ήταν η πραγμάτωση, εκεί ναι. Ήταν η θεωρολογία. Με θρησκευτική επίφαση να μπερδεύουν οι οπαδοί σε δογματικό αγώνα μετά της Ορθοδόξου Εκκλησίας και να αρχίζουν. Όχι διάδα είναι ο Θεός, όχι τριάδα είναι ο Θεός. Και να υποαπασχολούνται, αλλά παράλληλα να παγιδεύονται και οι εκκλησίες των Ορθοδόξων. Μάλιστα. Να κάνουν διάλογο με έναν ανίδιο φανατισμένο οπαδό που τέλος να μην έχει. Και η οργάνωση να πραγματώνει στο πολιτικό επίπεδο τους σκοπούς της. Μάλιστα. Κύριε Βακύπουλε, σας επαναλαμβάνω την έκκληση των τηλεθεατών. Θέλουν με 10 λόγια εσείς ως πλέον ειδικός να πείτε τι ακριβώς πρεσβεύει ο χιλιασμός. Και πέραν τούτου, να, αν έχετε την καλοσύνη, μία πολύ σύντομη εξέταση του πώς προσιλητίζεται ένας πιστός. Κοιτάξτε, ένας νέος πιστός. Ζαφυρακόπουλε, είναι δύσκολο σε μένα οι τηλεθεατές. Το βιβλίο που παίρνουν για να διαβάσουν θέλουν επιτροχάδι να κοιτάξουν το από το τέλος. Και παρατρέχοντας όλες τις σελίδες, λέει τι να του διαβάσω, α, περιμένω τώρα τον Βαγκύπουλο να μεταπεί. Στο τέλος τι λέει, στο τέλος. Δεν γίνεται. Γι' αυτό πολλοί όταν παίρνουν και εφημερίδα, κοιτάζουν στα περίπτωση τους τίτλους. Εγώ λέει, αφού διάβαζα τους τίτλους με φτάνει. Εσένα μας σε φτάνει όμως. Ακριβώς αυτό περιμένουμε από εσάς. Δεν μπορώ όμως εγώ. Πέντε να πράγματα. Να δώσω το στίγμα αυτό του τέλους αυτής της οργάνωσης και να αφήσω από ίδιους χιλιάδες Έλληνες οι οποίοι διψούν να μάθουν την αρχή του τέλους αυτής της οργάνωσης. Ορίστε. Και πώς αυτή η οργάνωση, καταστρατηγώντας νόμους, θεσμούς, να καπηλεύεται την πολιτεία και παράλληλα αθώους ανθρώπους και να τους δημιουργεί και κάνοντας τους οπαδούς να τους στέλνει για να δημαγωγούν. Και αυτοί οι άνθρωποι, κινούμενοι από αγνά ελαττήρια, να λένε ναι, αυτή είναι η αλήθεια. Τώρα προχθές είναι τόσο πολλά, από πού να αρχίσω. Έχω βγάλει τρία βιβλία. Αυτά θα βγουν έξω και ο κάθε καλοπρόεδρος που θέλει να μάθει τις επιμέρους λεπτομέρειες της οργάνωσης μόνες μπορεί να πληροφορηθεί. Αλλά να έρθω στην εκπομπή με δύο λόγια την άποψη του κάθε τηλεθεατή να την διατυπώσω με δύο λόγια, ή εγώ στερούμε γνώσεως ή εφραδίες. Πολύ καλά, του λοιπόν. Λόγου να μιλήσετε... Δεν γίνεται αυτό, αγαπητοί. Ναι, ναι. Και... Γιατί όλοι βγαίνουν στις τηλεοράσεις και μας λένε τα αποτελέσματα.
Κανένας όμως δεν μπόρεσε να προσπεράσει τα γιατί. Έτσι βλέπουμε, θέλουν να μάθουν. Να το θέσουμε. Πώς έγινε αυτό, κύριε Βακύπουλε. Ποιος, ο τάδε. Σας... Πού, εκεί. Πώς, τι ώρα, τάδε. Εντάξει. Το γιατί είναι εδώ. Μάλιστα. Κύριε Βακύπουλε, καταρχήν μια, να το πάμε διαφορετικά. Έχει σχέση καταρχήν η εταιρεία αυτή βαθύτερα στις ρίζες της με την Ιουδαϊκή θεολογία. Καλά το τοποθετήσατε. Αλλά θέλει επιμέρους επεξηγήσεις. Σ' ακούμε. Στο συλλογικό, στο σύνολό της, αυτή είναι η διαμάχη του Ιουδαϊκού ταλμουδισμού, της μοσαϊκής κουλτούρας, ο έχων πάσαν τη γνώση και τη σοφία της Αιγύπτου, με τα της συναφούς Ελλάδος. Η και πολιτιστική του ελληνισμού, η Ελλάδα. Μάλιστα. Και γιατί εδώ πέρα η υπάρχει η γραφή, τη διαβάζουν. Ποιος τη μελετά, βήμα-βήμα. Άντε να διαβάσουμε αυτά τα εδάφια, αδερφοί. Και βγαίνει ο άλλος ο Βουκαράς και αρχίζει. Τον καιρό εκείνο και τι έγινε. Τον Κατσαντόη διαβάζεις. Εδώ πέρα έχει στοιχεία που θα δεις και την προσωπικότητα του Χριστού και θα δεις αν υπάρχει συνυφασμός Χριστού και Ελλάδος και Ελλήνων. Γιατί στην Έφεσο λέει Ιουδαίοι και Έλληνες. Άρα η Έφεσος εκατοικείτο από Έλληνες. Οι Ιουδαίοι τι γυρεύανε, μετά το διωγμό. Μάλιστα. Να προχωρήσουμε, κύριε Βακύπουλε. Κάντε την δική σας, το δικό σας... Ο Ιησούς μιλάει για Ιουδαίους και για Έλληνες. Ο Παύλος μιλάει για Ιουδαίους και για Έλληνες. Εγώ ρωτώ, τι γλώσσα μιλούσε ο Ιησούς. Μάλιστα. Εβραϊκά. Μάλιστα. Αφού μιλούσε εβραϊκά, γιατί δεν κατάλαβαν το ηλί λαμάς αβακθανή. Άρα λοιπόν η γλώσσα η οποία ομιλεί το ήταν ελληνική. Και λέγει το ηλί λαμάς αβακθανή. Δεν το κατάλαβαν ότι η ρωμαϊκή φρουρά. Και είπε το ηλί ούτε κανείς από το... Και λέει μέσα το οποίο με θερμινευόμενον σημαίνει Θεέ μου γιατί με εγκατέλειπες. Ναι, και οι άλλοι, άρα, λοιπόν, οι πρετοριανοί λέγαν από κάτω. Αν όλα τα άλλα ήταν στα εβραϊκά θα έλεγαν οι Ευαγγελιστές. Το είπε στα εβραϊκά και μη θερμινευόμενο στα ελληνικά σημαίνει αυτό. Σωστά. Άρα ποια γλώσσα μιλούσε ο Ιησούς. Ναι, πιο σιγά, εντάξει. Ναι. Όχι, είναι κάτι τραγικά, κάτι τερατώδη, τα οποία έχουν εφυτέψει στις διάνοιες των οπαδών, αφού πρώτα τους αφαιρέσανε τον εγκέφαλο. Πολύ όλη τη θεαουσία. Κύριε Βακύπουλε, λοιπόν, υπάρχει συσχετισμός του σωματείου αυτού. Άμεσος! Και... Οι οπαδοί δεν νομίζω όμως ότι το σωματείο δεν γνωρίζει. Η ηγεσία εννοείται. Η ηγεσία. Οι οπαδοί δεν γνωρίζουν. Οι οπαδοί δεν γνωρίζουν παρεκτός ορισμένων οι οποίοι έχουν τη σκοπιμότητα που διατηρούνται εκεί πέρα μέσα. Μάλιστα. Γιατί υπάρχει πελατεία. Πελατεία σε σχέση της εμπιστοσύνης. Αδερφέ. Και λένε καμιά φορά γιατί δεν το μάτι έτσι βγαλμένο βαθιά. Ποιος το έβγαλε λέει. Ο αδερφός μου λέει. Και όταν σπάς τον αδερφό σου το μάτι δεν στο βγάλει. Στο βγάλει από μέσα. Έτσι λοιπόν αυτός που βγάζει μάτια αδερφών σε λέει γιατί να φύγω. Τόσα γαϊβάλια υπάρχουν εδώ πέρα. Και το παίζει ωραία το βιολί της Αγίας Γραφής. Αδερφέ μου, ο Ιησούς Χριστός. Ναι αδερφέ. Και λέει ο ένας αδερφός, τι καλός αδερφός αυτός. Και την προηγούμενη εβδομάδα ανέφερα για κάποιον άγγελο αδερφό που με έλεγε να κόψω το μουστάκι εγώ, γιατί ο Χριστός δεν είχε μουστάκι. Εγώ έλεγα πώς γίνεται, εγώ τον έβλεπα στις φωτογραφίες, εικόνες, στην εκκλησιά με πήγαινε η μάνα με μουστάκι και με γένια. Λοιπόν, όταν μπήκα μέσα, τα πρώτα βιβλία τον είχανε με γένια. Όταν μπήκατε μέσα πού? Στην οργάνωση για πίστευσα στον Χριστός, Χριστός. Μάλιστα. Ιησούς Σωτήρ. Μάλιστα. Ύστερα μου έδωσαν ένα βιβλίο, για βγάλω το εδώ, το οποίο ούτε μπορεί να το παρατηρήσει κανείς τι συμβαίνει. Εσείς περιγράφετε... Ο Ιησούς Χριστός είναι ξυρισμένος. Και τι ξύρισμα, ραφινάρισμα. Αλλά προσέξτε μια άλλη ιδιωτερότητα σκοπιμότητος. Μάλιστα. Ο ληστής που τον πίστεψε, πιερίστηκε και αυτός πριν τον σταυρώσουν. Μάλιστα. Μετά του Ιησού. Ο άλλος ληστής που δεν τον πίστεψε έμεινε με τα γένια. Μάλιστα. Ο κακός δηλαδή. Ο κακός δεν ξυρίστηκε. Μάλιστα.
Εγώ τα ρώτησα γιατί εδώ ο Ιησούς Χριστός είναι ξυλισμένος. Τότε αδερφέ ήταν η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, οι Ρωμαίοι δεν άφηναν γένια. Εγώ κοίταζα, ήμουνα όταν έκανα τις πρώτες στράτες. Τι να κάνω, λέω, έρε και μας είχανε με γένια τον Χριστό. Ύστερα από λίγο καιρό μας ήρθε καινούριο φως. Βέβαια. Το αλλάξανε το... Ύστερα μας βάλανε τον Χριστό με γένια. Και τι σας είπαν όταν ρωτήσατε τότε? Νέο φως. Είπανε νέο φως. Νέο φως. Μια φωτογραφία βρέθηκε στο Τουσκάτχανουμ. Μάλιστα. Στο Μουσκάτα Λαϊδά, πώς του λένε, ξέρω εγώ. Σε αρχαίο κύπελο. Μάλιστα. Και τον είχε με γένια. Δηλαδή όταν βρίσκανε κύπελο με γένια τον Χριστό, μας το διδάσκανε με γένια. Σε άλλο μέρος τον βρίσκανε χωρίς γένια. Τώρα καταλαβαίνεις πόσο τον βρίσκανε. Όπως τέριαζε, όπως τέριαζε η σούπα. Μάλιστα, και η σκοπιμότητα ήταν. Η σκοπιμότητα να γίνεται διάλογος φιλονικίας μεταξύ άλλων επισήμων θρησκειών. Να φαίνεται νεωτεριστική η άποψη ότι είναι καθαρή θρησκεία αυτή. Μάλιστα. Προβάλλοντας επιχειρήματα της οργάνωσης με το συνεπώς. Και αν δείτε το Ρόσελ, η ίδια κουλτούρα. Συνεπώς, η θεωριολογία του Ρόσελ, στο βιογραφικό του σημείωμα, τα λέει ο ίδιος. Συνεπώς, λέει, για να έρθουν σε μένα το όνειρο αυτό. Εξηγεί όνειρο. Ότι ήταν σε ένα τούνελ και είδε αναθυμιάσεις και ατμούς και πτώματα. Όταν ξύπνησε, είπε ότι ο Κύριος του φανέρωσε το όνειρο αυτό, ότι ο κόσμος είναι μέσα στη σύγχυση πνευματική και επ' αυτός πρέπει να δώσει φως. Συνεπώς, λέει, εμένα έβαλε ο Κύριος πιστό και φρόνιμο δούλο. Με το συνεπώς ταιριάζαν όλα. Και αν παρατηρήσετε τα συγγράμματά τους, όλα είναι συνεπώς. Συνεπώς λοιπόν, βγήκε και ο Μπους μετά τον Περσικό και μας είπε νέα τάξη πραγμάτων. Συνεπώς λοιπόν, πριν 30 χρόνια, τι λέει εδώ? Η νέα τάξη που υποστηρίζεται από το Άγιο Πνεύμα. Τώρα εσείς τι λέτε? Ποιος το έχει γράψει αυτό, παρακαλώ? Η οργάνωση. Πού, από, είναι, από, είναι από το περιοδικό από, Σκοπιά? Όχι, από βιβλίο το Άγιο Πνεύμα. Από το βιβλίο Άγιο Πνεύμα. Μάλιστα. Και λέει ότι η νέα τάξη που υποστηρίζεται από το Άγιο Πνεύμα. Μάλιστα. Μάλιστα. Και στην Ελβετία πρόσφατα τι είχαμε για, το, για τη νέα τάξη, για τη νέα εποχή? Είχαμε ομαδική αυτοκτονία. Τι δολοφονία? Αυτοκτονία είναι. Στη Νέα Γουινέα από τον Πάστορα Τζόνς τι είχαμε? 980 αυτοκτονίες, έτσι θηλυκές, και αν δεν έπινε στο δηλητηριασμένο νερό. Και ο Πάστορας ο Τζόνς αυτοκτόνησε. Και τους είπε σας περιμένω. Τώρα ποιος εξωθεί αυτά τα άτομα να κάνουν αυτά που κάνουν? Στο συσχετισμό γυρίσαμε πάλι. Ο συσχετισμός είναι πολυδέδαλος. Υπάρχει όμως η συνισταμένη της έρευνας να βρεις τον κορμό. Και ο κορμός αναφέρεται εδώ στο βιβλίο του Ισραήλ που σας έδειξα προηγουμένως. Κοιτάξτε τώρα. Και εσείς αγαπητοί οπαδοί μάρτυρες του Ιεχωβά. Βλέπετε εδώ ποιος είναι? Ο Θεόδωρος Χέρς. Ποιος ήταν αυτός? Ένας δημοσιογράφος της Αγγλίας, επί πρωθυπουργίας του Λόρδου Βίσκοτφιλτ, του πρώτου πρωθυπουργού Ιουδαίου και του τελευταίου. Αυτός ο οποίος ήταν εισηγητής και προεδρεύων το 1878 στο Βερολίνιο συνέδριο για την καλυτέρευση της ζωής της Ιουδαϊκής Διασποράς. Ο Χέρτς μετά του Πάστορος Ρόσελ βρέθηκε στο πρώτο σιωνιστικό συνέδριο στη Βασιλεία της Ελβετίας. Άρα αρχίζει ο συσχετισμός τώρα. Και έχουμε τώρα μεταγενέστερα. Τα έγγραφα, η γραφική ύλη του Ρόδερφορ και η γραφική ύλη του Ρόσελ, να σας διαβάσω τις ημερομηνίες. Δεν χρειάζεται, πες το. Λοιπόν, ό,τι γινότανε στο πολιτικό επίπεδο, ο Ρόδερφ στα συγγράμματά του και ο Ρόσελ το έγραφε, δίθεν η γραφή τα λέει. Και έχουμε 1918, κοιτάξτε, 1897 λέει εδώ, ιδρύεται η Παγκόσμια Οργάνωση στο πρώτο σιωνιστικό συνέδριο που εισήλθε από το Χέρτς, που συνήλθε από τον Χέρτς στη Βασιλεία με σκοπό να ιδρύσει για τον εβραϊκό λαό μια διεθνώς και νομικώς
κατοχυρωμένη πατρίδα στην Παλαιστίνη. Διεθνώς. Τώρα θα δείτε, θα πείτε, καλά τι είναι αυτό. Περίμενε. Πίσω έχει Αχλάδα την ώρα. Γιατί προχθές μιλούσαμε για μια Αχλάδα μεταξύ Ίνου, Τυρού και Αχλάδης. Που έχει πίσω ό,τι βλέπετε, σας αφήνω να προχωρήσετε ναι. πλήρη το συλλογισμό σας. Και θα βλέπετε τώρα στο διαχρονισμό το Ρόσελ. 1909. 1910. Ό,τι γινόταν στην Παλαιστίνη πρακτικός με το σχέδιο του σιωνισμού, αυτό εφαρμοζόταν στα έντυπα του Ρόσελ για τους λαούς περί Χριστού. Δίθεν ο Χριστός τα κάνει αυτά. Ο δε Ραβίνοβιτς είπε, δέστε λέει ο αδελφός μας ο Ιησούς, όχι Χριστός, ο αδελφός μας ο Ιησούς ο Ιουδαίος, τι πέτυχε με τη θεωρία του. Στον τρίτο τόμο του βιβλίου από τους πέντε τόμους του Ρόσελ, που τους ονόμασε τροφή για σκεπτωμένους χριστιανούς. 1914, που θα γινόταν το τέλος Αρμαγεδόνας. Τι έγινε, ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος. Ποιοι τον κάναν, από πού ξεκίνησε. Μήπως που σκοτώσανε στο Σεράγεβο ένα πρίγκι. Σιγά, να μιστάξει η ουρά του γαϊδάρου και πήρε φωτιά όλη γη. Αλλά γιατί σταμάτησε το 1918. Γιατί είδαν πήρε έκταση το πράγμα. Και θα χανόντουσαν και αυτοί. Θέλετε να πείτε ότι πίσω... έχει πράγμα. Ακόμη και από τους παγκόσμιους πολέμους. Εδώ έχουμε το 1917. Τη Ρωσική Επανάσταση. Ποιος υποκίνησε όταν πήγε στη Ρωσία. Εγώ για ο μπαμπάς μου ήτανε. Εσείς και εγώ ξέρουμε, εσείς και εγώ ξέρουμε αρκετά πράγματα. Ήτανε και ο Μάρξ. Ναι. Τι ήταν αυτοί. Ο Στάλιν, ο Ιωσήφ. Και, Λένιν... και τα πρώτα 400 τόσα μέλη από τα 450 ή τα 400 ξέρουμε τι ήτανε. Μπράβο. Μιλάμε ως για τα 9 δέκατα. Γιατί έγινε η Επανάσταση. Πότε έγινε το πρώτο, η πρώτη διεθνής του προλεταριάτου. Το 1930. Και ο κύριος Πάμπλο μας εκαυχήθη ότι ήταν παρόν. Και τώρα τι μας είπε στην εκπομπή του Δάσου Αθανασίου. Ότι ενεργείται η πέμπτη διεθνής. Γιατί? Για να υπάρχει η αντιπαράθεση της νέας εποχής. Να η παραπλάνηση των λαών. Μάλιστα. Μισό λεπτό γιατί έχουμε βάλει τα νηστέρια πολύ βαθιά. Λέει ο κόσμος, τι να πω με πέντε λόγια. Μέσα στο χρονικό διάστημα αυτό να αντιληφθείτε αυτά που έμαθα εγώ σε 35 χρόνια. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, κύριε Βακύπουλε, ήρθατε ξανά στο βήμα της τηλετόρα και από ό,τι βλέπετε ουδή σας εμποδίζει να ναι, τα λέτε είναι, όλα. Είναι ποταμός αυτά. Από ό,τι βλέπετε, αυτό που συμβαίνει με την τηλετόρα είναι κάτι το ξεχωριστό. Ασφαλώς, δεν το βλέπω, έρχομαι, το διακρίνω. Δεν θέλω να πω τίποτα ιδιαίτερος, να συγκρίνω με συνάδελφους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχετε... Δεν θα έφευγα, κύριε Ζαφυρακόπουλε. Ζαφυρακόπουλε. Ναι. Εάν επρόκειτο παρεμβολές τύπου άλλων καναλιών και μου σερβίρετε καμιά πίτσα. Ή μου φέρετε κανένα ψυχίατρο, εγώ ενεργώ κι αλλιώς ύστερα. Δεν υπήρχε τέτοιο θέμα και το γνωρίζετε. Γι' αυτό τιμώντας το πρόσωπό σας, πληροφορούμενος ποιος είναι ο τηλεοπτικός σταθμός, γιατί έμαθα ότι έχετε τηλεθεατάς μόνο σοβαρούς ανθρώπους. Γι' αυτό εκτιμώντας χτύπησα την πόρτα σας. Και θα είστε πάντοτε φιλοξενούμενος. Σας ευχαριστώ και θα ξαναβούμε, πολύ, κύριε. Αλλά θα σας δημιουργηθούν προβλήματα αν το έχετε αυτό. Είπαμε είμαστε έτοιμοι. Και δεν ξέρω αν δεσμεύεστε. Κύριε Βακύπουλε, είπατε κάτι. Πάντως σε μένα δεν με αγγίζει τίποτα. Θα σας πω κάτι. Ναι. Επί τούτου, γιατί αξίζει να ξαναγίνει η σημείωση. Έχετε υπόψη σας πως το έμβλημα του σταθμού είναι για την Ελλάδα και την Ορθοδοξία. Και εγώ γι' αυτό. Και υπάρχει ένας τρίτος όρος. Για την αλήθεια και ποτέ πίσω. Και το ξέρετε αυτό πολύ καλά το διαπιστώσατε. Το έχω πληροφορηθεί. Και από εκεί και πέρα συνεχίστε. Γι' αυτό ήρθα και εδώ. Συνεχίστε. Και βλέπετε όλο το χρονολογικό πίνακα. Τι έγινε τώρα ο σιωνισμός. Έκανε 4 συνέδρια. Μεταγενέστερα. Το 1931 που πήραν το όνομα μάρτυρες του Ιεχωβά. Ναι. Αυτή, ναι, αυτό ήθελα να σας πω. Τι συνέβη μέσα στο σιωνισμό. Ιδρύεται η παράνομη οργάνωση. Η παράνομη οργάνωση συνδεδεμένη με το ρεβιζιονιστικό κίνημα Εστέλ Ιργούν Τσβάιλιουμί. Τα έχω γραμμένα στα βιβλία μου αυτά. Και θα βοηθήσουμε όλοι τα βιβλία σας να δουν την ευρύτερη. Κανένας μέχρι στιγμής δεν ήρθε αρρωγός. Μάλλον κοιτάζουν να με εξανδραποδίσουν. Εγώ δεν ήρθα για να κάνω αντιπαράθεση σε κανέναν,
ούτε ανταγωνιστική πρόθεση έχω. Εγώ ήρθα κινούμενος από το δίκαιο αίσθημα της αδικίας που επιβάλλουν καταστρατηγούμενοι αυτοί όλους τους νόμους και τα συνταγματικά δικαιώματα των Ελλήνων πολιτών, ήρθα πληροφορώντας να καταγγείλω. Και παράλληλα, ας θέλουν, ας βοηθηθούν και οι οπαδοί. Μέχρι στιγμής όμως έχουν υποστεί απώλεια μεγάλη. Έχουν φύγει 3.000, κύριε Ζαφυρακόπουλε. Πόσους περίπου αριθμοί μεν Ελλάδη ή... Οι αριθμοί είναι κατά την άποψη δική τους. Μάλιστα. Πρόσφατα στην αγωγή που με επεδώσανε, ζητώντας με 200 εκατομμύρια. Ποιοι σας επέδωσαν την αγωγή? Το θρησκευτικό σωματείο. Μάλιστα, η βιβλική και φυλαδική εταιρεία, ναι, Σκοπιά. Που στην Ελλάδα μόνον πήρε την επωνυμία θρησκευτικό σωματείο χριστιανών, για να αντιπαρατηθεί στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Και τούτο γιατί το μόνιμό της της κακοπάθειας, της κακεντρέχειας και της εμπάθειας είναι η παρούσα ελληνική φιλοσοφία με το φρόνημα και τις πεπιθήσεις των Ελλήνων. Και ξέρετε τι είπε ο κύριος Δεδότσης στην κατακλίδα, ενώ καταβαρύθη ο κύριος Τράγκας, μια στιγμή κοίτα, λέει σταματήστε να διαβάζετε. Στην εκπομπή εννοεί ο κύριος Βακύπουλος. Στις 17 Ιανουαρίου. 17 Ιανουαρίου. 18 είχε... και 21. 1994. Σας παρακαλώ, λέει. Μπορούμε να μην... Σας παρακαλώ, κύριε. Εδώ θα πω, κύριε Τράγκα, και επισφραγίζω την ομιλία μου. Ο κύριος Τράγκας εδώ μεταξύ έκανε τη δουλειά του άνθρωπου. Ο άνθρωπος ο δημοσιογράφος. Δεν έχουμε γιορτά τον κύριο Τράγκα. Μάλιστα. Το μόνο του ήταν το λάθος που δεν έδωσε την ευκαιρία παρά τα φαξ που αποστήλαμε στον τηλεπτάχο εδώ τα φάξ, για να μας δώσει την ευκαιρία να αντιπαρατηθούμε, ότι δεν είναι αυτά τα οποία παραθέτει ο εκπρόσωπος του τμήματος αυτού του θρησκευτικού σωματείου. Από την αρχή που βγήκε μέχρι τις τρεις μέρες δημαγωγώντας, προσιλητίζοντας, ο Βασίλειος Δεδότσης είναι εκπρόσωπος του, εκπρόσωπος όπως της βιβλικής και φυλαδικής εταιρείας του σωματείου, του σωματείου, του συνισταμένου σωματείου, του οποίου μετήλαξαν την ονομασία από τμήμα της Ελλάδος της εδρευούσης εν την πολιτεία στη Νέα Υόρκη, όπως λέει και η αγωγή του σωματείου προς εμέ, που μου ζητάει 200 εκατομμύρια, γιατί πρόσφατα έμαθα τώρα, όλα τα μαθαίνω, μέσα υπάρχουν διαρροές και μου τα λένε όλα. Θέλουν να φύγουν οι άνθρωποι, φοβούνται τη λάσπη, φοβούνται πραγματικά, οι ειλικρινείς οπαδοί. Οι 3.000 που έφυγαν δέχονται. Οι 3.000 έφυγαν. Μάλιστα. Ψάχνονται τη συνέλευση επάνω στο Χορτιάτι, την περιφερειακή. Την κάμναμε μια φορά το χρόνο και μαζευόμασταν 12-13.000. Κι εγώ ήμουνα επίσκοπος, έχω το χαρτί διορισμένος ασφαλείας. Έχει το χαρτί αυτό. Βέβαια, γιατί ήμουνα της ειδικότητας. Εγώ έβγαζα χωροφύλακα αστυνομικό με τα πολιτικά. Μάλιστα. Και με δίναν συγχαρητήρια. Γιατί, ας μην περιαυτολογούμε. Εδώ πρόκειται. Και λέει ο κύριος Δεδότσης. Ακούστε, κύριε Τράγκα, ακούστε να σας πω, προσέξτε. Και λέει, να σας πω, κύριε Τράγκα, προσέξτε, παλαιό Τράγκα, στο σταματήστε, λέει, αυτό είναι το επισφράγισμα των πεπιθήσεών μας. Είπε ο εκπρόσωπος της Σκοπιάς. Ο εκπρόσωπος του σωματείου των μαρτύρων του Ιεχωβά. Και λέει, τότε που τους πιάσανε τους Αποστόλους, ήταν για να τους σκοτώσουν. Και μεταξύ, πριν να γίνει το δικαστήριο, φάνηκε κάποιος Γαμαλίλ και λέγει ο Γαμαλίλ, νομοδιδάσκαλος, λέγει στο Σάχεδρι. Κατά μετάφραση να το δικαστήριο, μην το διαβάσετε στα... Τι να καλύψετε, θα το παραφράσω. Μάλιστα. Όχι ότι κύριε Δεδότση δεν ξέρω τα εδάφια, εγώ τα ξέρω από μέσα. Όχι, για να καταλάβω. Χωρίς να έχω σημειωμένη την Αγία Γραφή. Αλλά δεν μπορώ να κάνω τέτοιο φόρτο, να καταβαρύνω ο τηλεθεατάς και εισηγητή διαβάζοντας ακρολεκτικό στην κάθε λέξη. Παραφράζοντας το εδάφιο, λέει. Είπε ο Γαμαλίλ στο Σάχεδριν που ήταν έτοιμοι να καταδικάσουν σε θάνατο τους Αποστόλους. Προσέξτε, πριν από χρόνια βγήκε κάποιος Τσαούσαντον και πήρε 400, το λέω με αλληγορισμό. Αυτός όμως εχάθη. Βγήκε κάποιος Ιούδας, λέει, πήρε 200 και αυτός εχάθη. Αυτοί οι άνθρωποι, προσέξτε τα χέρια σας, γιατί να, αν είναι από Θεό, δεν μπορείτε να το ματαιώσετε. Αν είναι ανθρώπινο το έργο τους, θα ματαιωθεί. Δεν είναι ανάγκη να τους θανατώσετε. Αν είναι από το Θεό, λέει, προσέξτε, μήπως βρεθείτε και θεομάχοι. Αντιστρέφοντας τώρα εγώ την ερώτηση που ισχυρίζονται ότι τους διώκει η ελληνική πολιτεία, ότι δεν κάνουν τίποτα αυτοί. Τώρα αν εγώ τους διώκω,
μισοδομώντας, με λιβέλους, με χειδεολογίες όπως λένε, καταγγέλλοντάς τους. Είναι ψέματα. Ότι είναι λοιπόν, ψέματα. Λέμε ότι είναι ψέματα. Αυτό δεν έχει αντιστροφή τώρα και σε μένα. Εννοείται να ότι πούνε, εφόσον πρεσβεύουν τούτο. Ναι, όχι αυτοί. Αν εγώ είμαι από το Θεό και ήρθε η ώρα τους να πάρουν πόδι από την Ελλάδα, δεν μπορούν να το ματαιώσουν. Αν είναι ανθρώπινο δικό μου, πρόθεση δική μου, να επιμένω 14 χρόνια να σας κυνηγώ κατά πόδας, θα ματαιωθεί. Παρόλο που επέφτιαστε να μου συμβεί το κακό, διαδίδοντας οπαδούς, θα τον καταστρέψω η Ιεχωβά. Δεν γλιτώνει. Και θυμάστε τότε που... Αν είναι τόσο κακός ο Ιεχωβά, ε. Βέβαια. Ώστε όποιος γίνεται αυτό πάνω στον καταστρέφει. Έπαθες καρκίνο, είσαι οπαδός και ραντιώθηκες. Είδατε τι τον έκανε ο Ιεχωβά. Σκοτώθηκες με αυτό. Αυτοκίνητο. Το λένε αυτό. Βεβαίως. Λες στους οπαδούς. Α, έχει τέτοια αισθήματα. Τι τον έκανε ο Ιεχωβά. Τέτοια αισθήματα. Αλλά επειδή πρόσφατα πέθανε από καρκίνο ο Νάθαν Ορ, εγκεφαλικό καρκίνο, το σταμάτησα. Γιατί κάποιοι είπανε καλά τώρα εδώ τι λέτε για τον Νάθαν. Ο Ιεχωβά τον κατάστρεψε. Λάθος. Φέρα νέο φως τώρα. Ιεχωβά, τώρα νέο φως. Τώρα ο Βαγκύπουλος τι να πάει. Τώρα τι να πάει. Ή Σαββάτο πεθάνει ή Παρασκευή. Είναι βροστία 80. Εγώ εκεί πέρα μέσα διανύω. Τώρα τι να γίνει δηλαδή. Να πάμε στα 100. Να περάσουμε και την Κυριακή την ημέρα της Αναπάπτσος. Αν πιστεύουμε στο θάνατο, εδώ θα περιμένουμε και εδώ δεν ξεκολλάμε. Αν δεν πιστεύουμε στο θάνατο και δεν βγούμε στο θάνατο, δεν έχει διαχρονισμό τέρματος η ζωή. Μάλιστα. Κάτω από αυτές τις συνθήκες, το τελευταίο μήνυμα που θέλω, δεν ξέρω κατά πόσο το χρόνο. Έχουμε ακόμη χρόνο. Ναι. Θα σας ειδοποιήσω εγώ, ωραία, κύριε Βακύπουλε. Εδώ... Θέλω μια στιγμή μόνο πριν προχωρήσετε. Όχι, ευχαριστώ πολύ. Πριν προχωρήσετε, θέλω κάτι ακόμη. Φτάσατε και προχωρήσατε για το θέμα του σιωνισμού, ναι, και κάνατε ένα συσχετισμό αρκετά εμπεριστατωμένο με το ζήτημα των μαρτύρων του Ιεχωβά. Ναι. Και την ιδεολογία του, το θρησκευτικό δόγμα. Δεν τα γράφω εγώ. Την αίρεση αυτή. Από τα δικά τους βιβλία. Ένα σημείο λοιπόν το οποίο διακρίνουμε από όλη αυτή την αφήγηση είναι ότι υπάρχουν πέραν αυτού και πολιτικές επιδιώξεις. Μα και μόνο αυτές υπάρχουν. Αρκή. Υπάρχουν και οικονομικές επιδιώξεις, κύριε Βαγκύπουλε. Γιατί όσα είπατε προηγουμένως, αρχίζοντας από το Ρόσελ, που πιάσαμε κυρίως από αυτό το σημείο, αλλά και πηγαίνοντας και πιο πριν, και στη συνέχεια εμφανίζονται και οικονομικά κίνητρα. Δηλαδή εννοώ ότι το σωματείο αυτό εμφανίζεται ότι δρά μη κερδοσκοπικός. Έχω δει τη Σκοπιά και πωλείται 2 δραχμές, ας πούμε. Το είπατε και εσείς προχθές. Εδώ έχω τα στοιχεία όλα. Μάλιστα. Και τη συνισταμένη του καταστατικού της εταιρείας. Μάλιστα. Με την υπονομία θρησκευτικό σωματείο, σε τι συνίσταται. Μάλιστα. Το αφιλοκερδές. Θέλω να το δούμε αυτό. Τώρα όμως τους κάναν κάτι άλλο. Για να έχει το ντοκουμέντο, ορίστε, όπως ισχυριζόμεθα στο έγγραφο του Υπουργείου, τη σύσταση του σωματείου, αφιλοκερδές, τα έντυπα τους τώρα τη Σκοπιά τις μίκριναν σε χαρτί, γιατί τώρα τέλεια δεν χορηγείται πλέον. Μάλιστα. Έτσι δεν είναι για βεβαίως. Πουθενά. Πουθενά. Αλλά τι κάναν τώρα. Πάρτε αδερφή τζάμπα τα περιοδικά. Τζάμπα. Ο παδός παίρνει πόσα χρειάζεται. Ο παδός όμως δεν ενεργεί με κακή πρόθεση εκεί πέρα μέσα, είναι ειλικρινής. Δεν θέλει να αδικεί, γιατί εκ προημίου τον φοβερίζει από του βήματος της δασκαλίας ότι δεν πρέπει να εμπέζουμε τον Ιεχωβά, πρέπει να είμαστε αφιλοκερδείς. Του φέρνει και το παράδειγμα εκείνου που πούλησαν στο σπίτι και πήγανε τα λεφτά και συνοήθηκαν με τη γυναίκα να κρύψουν τα μισά. Μάλιστα. Και το πνεύμα το φανέρωσε. Του φέρνουν και εκείνο. Είδατε τι έπαθε. Μήπως του τα ζήτησε ο Ιεχωβά τα λεφτά. Όχι. Τον Ιλαρό δότη. Και ο παδός τον Ιλαρό. Του φέρνουν το παράδειγμα εδώ στο Ιλαρό. Το υπερπλέον θα πάθει ότι έπαθε η Σαφύρα και Ανανίας λεγόταν νομίζω άλλος. Μάλιστα. Ναι. Τώρα τι κάνει ο παδός. Σε λέει πήρα 10 τεύχη. Τα πλήρωνα 50 φράγκα το ένα. Τώρα η Αγία Οργάνωση μας τα δίνει τζάμπα. 10 τεύχη κάνουν 500. Μήπως πήρα τίποτα και χρωστάω και δεν θυμάμαι. Βάλε ένα 5 χιλιάρο στο κουτί. Μάλιστα. Τώρα δεν παίρνει 10 τεύχη 500. Τώρα παίρνει 1000. Παίρνει τα διπλά
και τα τετραπλά χρήματα με τον τζάμπα. Τους κάνανε συνεστίαση επάνω στο κτήμα του Χορδιάτη. Τζάμπα τα γεύματα. Επειδή είμαι του επαγγέλματος και του συναδέλφου. Του επαγγέλματος είπατε. Του επαγγέλματος, του εμπορικού τομέα είχα καφενεία. Α, είχα όλα αυτά και γνωρίζω τα ποσοστά των κερδών, κοκακόλα, σάντουιτς κτλ. Μάλιστα. Ήμουνα μέτρα μέσα από τα επαγγέλματα. Μάλιστα. Εκεί, αν ένα σάντουιτς πωλεί το 100 δραχμές έξω, κάτω από γορονομικές διατάξεις, μέσα στο κτήμα που ήταν περιμαντρωμένο, πού να πάει ο οπαδός, μετά από τόσο σφυροκόπημα των μυελών των οστέων. Έβγαινε ένας ομιλητής, κατέβαινε άλλος. Άλλοι θερμοπληξία, άλλοι λίγο θυμούσανε. Εκείνοι είχαν την ιδιαιτερότητα του μεγάρου. Καρπούζια ψυχρά, κρύα. Ναι. Μάλιστα και. Εδώ στη Μαλακάσο στάισαν ομοθυμαδών κοτόπουλα μπαγιάτικα. Και πάθαν όλοι, καταλαβαίνεις. Καλώς. Της ιδίας του σύνδρομου. Σημασία έχει ότι έχουν δηλαδή για κερδοσκοπικό χαρακτήρα. Όχι, θα τον πούμε το κερδοσκοπικό χαρακτήρα. Πιο έντεχνος. Ελεήστε στραβή το ανοιχτό μάτι. Τελείωσε. Και τα χρήματα αυτά πού πηγαίνουν? Α, μπράβο, έκανε η οργάνωση, το σωματείο, καμιά φορά εξέδωσε στο ελληνικό κράτος ισολογισμό, προϋπολογισμό, έσοδα, δαπάνες, τίποτα. Έχει φάει κληρονομιές, έχει φάει σπίτια. Α, έχουμε και κληρονομιές, για πέστε μας δύο λόγια σε αυτό επάνω. Έχει φάει περιουσίες. Δηλαδή υπάρχουν πολλές περιπτώσεις. Πολλές τις πολλών εκατομμυρίων τις έχετε. Βεβαίως. Τώρα ζητάει μέσω έτσι εξαπαλώνων ήχων σε ένα μικρό μονόστιλο εδώ. Δέχονται και ομόλογα ΕΤΒΑ. Δέχονται και τιμά. Πού το αναφέρουν αυτό? Θα τη Σκοπιά. Ας μην βιάσουν την τηλεθεατή. Γι' αυτό είπα, δεν είναι δεκάλογος το ου μιχεύσεις, ου πορνεύσεις, ου ψευδολογήσεις. Έτσι δεν λύνεται. Γιατί μέσα στο δεκάλογο υπήρχε και μία που δεν μπορούσε να την κάνει κανένας. Και αυτό ήτανε ου επιθυμήσεις. Και επειδή όμως πολλοί, δηλαδή τι μας λες ου επιθυμήσεις. Και επειδή έκαμε ο πονηρός ο παράγοντας ανθρώπινος. Δεν καταλαβαίνω. Θα στα πω για να καταλάβεις. Μάλιστα. Τη γυναίκα του πλησίου σου. Μάλιστα. Το σπίτι του πλησίου, κατάλαβες, άρχισα να καταλαβαίνω, Θεέ, το γάιδαρο του πλησίου. Έφτασε δηλαδή μέχρι υποκειμενικότητες να του δώσει να καταλάβει τι εστί μη επιθυμήσεις. Μάλιστα. Έτσι λοιπόν λέει ο Ιησούς και ο Μωυσής, εκείνος ο Καημενούλης, που είχε πάσα τη γλώσσα και τη σοφία της Αιγύπτου. Μιλάτε τον Μωυσή, με να τον ξεχωρίζουμε από τον Ιησού. Ναι. Έχουμε έναν Όλυμπο, το Δωδεκάφυλλο. Έχουμε και ένα Σινά. Έχουμε έναν Προμηθέα, κατεβάζει το φως. Έχουμε και ένα Μωυσή, κατεβάζει το φως. Έχουμε μια φτέρνα στη γέννηση του Μωυσέως. Έχουμε και μια φτέρνηση σε εισαγωγικά της μυθολογίας μας. Όχι φιλοσοφίας της Αιγυπτής Ελλάδος. Αυτά όλα τα έβλεπαν οι Ιουδαίοι. Τους έκαιγε η ελληνική φιλοσοφία. Και έγραψε και ο Καζαντζάκης κάτι συγγράμματα περί της ελληνικής φιλοσοφίας, χαρακτηρίζοντας και τις δυο ισοπεδωτικές. Όχι, λάθος. Δεν ήταν η ελληνική φιλοσοφία. Ποτέ, σε καμία περίπτωση. Και η ιουδαϊκή φιλοσοφία ήταν ισοπεδωτική, ρατσιστική και κουλτουριάρικη. Που ισοπαίδωνε τη μάζα. Είναι γεγονός και το ξέρουν οι τηλεθέατες. Έτσι όλο αυτό το φρόνημα. Πως ο ελληνισμός πρεσβεύει τη διαφοροποίηση, ναι, του ανθρώπου. Και αυτό σημαίνει πολλά. Ναι. Ρωτάει ο κύριος Τράγκας. Δεν ήταν Εβραίοι ο Ρόδερφορ και ο Ρόζερ? Όχι. Όχι. Λέει, μα... Όχι. Ο Ρόσελ... Έλεγε ο κύριος Δεδούτσης. Ναι, Δεδούτσης. Έδινε επεξηγήσεις. Γιατί ήταν και του νομικού τμήματος εκπρόσωπος. Δεν μας είπε όμως... Δεν θέλω γιατί... Τέλος πάντων. Άντε, τέλος γιατί πάντων. Ναι. Είμαι σε αυτά, ναι, πολύ ελαστικός. Μάλιστα. Εδώ όμως ρωτάω εγώ. Ο Χέρς τι ήτανε? Ιουδαίος ή χριστιανός? Βαφτίστηκε χριστιανός και πήρε το όνομα Θεόδωρος. Τι σημαίνει? Έχουμε Θεόδωρος. Έχουμε πολλά τέτοια παραδείγματα. Τι σημαίνει Θεόδωρος? Δώρο του Θεού. Αλλά δεν το η Κνεσέτ του Ισραήλ που τον έχει τον Χέρς. Κρατήστε το να το δείξει ο Φακός. Τον μεγάλο δημοσιογράφο μες στη Βουλή.
Έτσι κύριε Διδότση. Δείτε τη φωτογραφία σας παρακαλώ. Εκεί ναι, ακριβώς. Αυτός είναι ο Χέρτς εδώ επάνω. Νάτος, εδώ. Νάτος, εκεί ο Χέρτς. Αυτός είχε βαπτιστεί χριστιανός και ονομάστηκε Θεόδωρος. Τώρα και εδώ είναι, εδώ είναι η Βουλή των, του Ισραήλ. Του Ισραήλ, μάλιστα. Ωραιότατα, εντάξει. Και είναι ο Μπεν Κουριόν μετά την... Μάλιστα. Ο πρώτος πρωθυπουργός. Μάλιστα. Υπάρχει λοιπόν κύριε Βακύπουλε συσχετισμός άμεσος μεταξύ του σιωνισμού, αν θέλετε της Ιουδαϊκής θεολογίας να πάμε βαθύτερα, στη συνέχεια φτάνουμε σιωνισμό και το, διάσπαση του σιωνισμού, το συγκεκριμένο το δόγμα του χιλιασμού, η αίρεση του χιλιασμού. Ναι. Ο πραγματοθής από το πρώτο συνέδριο, το 1897, ο σκοπός του σιωνισμού ήταν να οπότε συνετάχθηκε το Ταλμούδ, το Ισραηλιτικό κράτος. Μάλιστα. Το Ισραηλιτικό κράτος ιδρύθηκε το 1948. Εκεί τελειώνει ο σιωνισμός, ο σκοπός του. Εκεί όμως, από το 1931... Θα μου επιτρέψετε εδώ να διαφωνήσω, ότι δεν τελειώνει, τελειώνει το πρώτο μέρος. Όχι, αφήστε με. Έτσι. Τρώγοντας επειδή έρχεται η όρεξη. Εφόσον είδανε στο διαχωριστήριο στην πρόοδο του χρόνου επιτυχάνει ο σκοπός για την ίδρυση, γιατί να κάνουμε μόνο το λαό Ισραήλ, το κράτος, και να μην κάνουμε την παγκοσμιότητα. Την παγκοσμιότητα. Διαφώνησαν. Τον οικουμενισμό. Ναι, διαφώνησαν. Αυτοί φύγαν. Αυτοί είναι ριβιζιονιστέ. Και πήραν το όνομα μάρτυρες του Ιεχωβά. Ο σιωνισμός ολοκληρώθηκε με την ίδρυση του κράτους Ισραήλ. Μάλιστα. Ο σιωνισμός όλος όμως των αναθεωρητών, των επαναστατών, εξακολουθεί να υφίσταται. Ακριβώς. Εντάξει, τώρα είμαστε σύμφωνοι. Λοιπόν, να οι χρονολογίες, ό,τι αναφέρονται τα βιβλία. 18-25 θα γινόταν ο άλλος Αρμαγεδόνας. Συμπαρέσυναν λαούς, συμπαρέσυναν ανθρώπους στην καταστροφή. Το 1914 δεν σπήρανε οι άνθρωποι. Δεν σπήρανε. Μάλιστα. Κύριε Βακύπουλε, αν θέλετε... Γιατί γινόταν η καταστροφή. Κάνουμε μία παρένθεση εδώ για τον εξής λόγο. Πολλοί τηλεθεατές ρωτούν τι είναι αυτό που είδαν οι 3.000 που αναφέρατε προηγουμένως και κυρίως εσείς και φύγατε στη συγκεκριμένη στιγμή πριν από 12 χρόνια από τις τάξεις του χιλιασμού. Βεβαίως το είχατε αναφέρει και προχθές, αλλά από στόματό σας πάλι να ακουστεί ο λόγος αποχωρήσεως και ο κύριος λόγος που αποχωρούν, όπως είπατε προηγουμένως, και οι 3.000 νέοι, ας πούμε... Είπα για τη συνέλευση που κάναν. Κάμναμε μια συνέλευση το έτος. Μάλιστα. Και ποιο χρόνο τον κάμνατε, τον κάμναμε λέτε. Ιούλιο μήνα που παίρνουν οι εργαζόμενοι την άδειά τους. Μάλιστα. 15 μέρες. Μάλιστα. Τους στηβάζαν εκεί πέρα και έλεγα γιατί Ιούλιο μήνα και παθαίνουν οι αδερφοί τέτοιο κακό. Και να λένε, δημαγώ, πες τους αδερφούς να βάλουν βρεμένα μαντήλια στο κεφάλι. Μα κάτω από θερμοκρασία, κάτω από ήλιο, με ένα τσουβάλι από πάνω. Και σπάνει η θερμότητα. Μάλιστα. Και έβλεπες λιγοθυμιές και να κουβαλάμε συνέχεια. Μάλιστα. Να γιατρεύουμε υπερήλικες, λεχόνες, παιδιά να γίνεται χάλια. Μάλιστα. Να κόβουν το νερό για να αγοράζουν οι πορτοκαλάδες και οι κοκακόλες. Ο λόγος που αποχωρήσατε λοιπόν. Ο λόγος δεν μπορείς να φύγεις από εκεί εύκολα. Μάλιστα. Έχετε πάει σε κανένα βαρέλι θανάτου. Έχω δει στα να τσίρκα. Δείτε τη φυγόκεντρο όταν όμως το συγκρατηστής ναι, που τρέχει, ή όταν στέκονται άτομα δεν μπορούν να ξεκολλήσουν από το βαρέλι. Μάλιστα. Όταν γυρίζει το βαρέλι με ταχύτητα. Δεν μπορούν να φύγουν. Και πώς γίνεται η αποκόλληση. Σε μεγάλη τρικυμία τι είχατε. Όταν είσαι κολλημένος στον καναπέ, εγώ έτυχα σε μεγάλη τρικυμία με 11 μποφόρ. Λοιπόν, δεν μπορείς να σκουθείς από την καρέκλα που κάθεσαι. Πάνε σκουθείς, σε τραβάει πολύ θρόνα πίσω. Δεν μπορείς να σκουθείς. Στη μεγάλη θέλετε κουρκούρα. Να πείτε δηλαδή ότι εκεί πέρα μέσα υπάρχει δύναμη που σας κρατά. Εννοούμε υπάρχει... δύναμη ανθρώπινη, η οποία είναι ο πειραιασμός, ο εκβιασμός. Ο καταναγκασμός. Μάλιστα. Πώς γίνεται. Δεν λένε κάτσε καλά και μη φύγεις από εδώ γιατί θα σκοτώ. Όχι. Δια της γλυκύτητος της τρομοκρατημένης αγάπης. Ωραίος όρος. Νέος όρος. Τρομοκρατημένη αγάπη. Εκεί μέσα δεν υπάρχει Θεός. Εκεί φοβάται ο ένας τον άλλον. Δεν μπορεί να μιλήσει ελεύθερα να πει τη γνώμη του. Μόλις ένας, επειδή μαθαίνω τι έγινε, τους μαζέψανε να επιληθούν το πρόβλημα που έκυψε στην Ελλάδα εξαιτίας του Βαγκύπουλου. Γιατί όταν έφυγα εγώ από το δίχτυ, άνοιξε μεγάλη τρύπα. Δεν έφυγε κανένα ψαράκι από το Ινιδρίο. Έφυγε ψαρούκλα. Και το πώς θα τη ράψουν την τρύπα στο δίχτυ αυτό. Άρχισαν να φεύγαν πολλοί. Η οργάνωση άρχισε εδώ να μεταθέτει επισκόπους περιοχής,
επισκόπους περιφερίας. Είχατε και εσείς φτάσει σε αυτό το βαθμό. Εγώ δεν έφτασα μέχρι εκεί, γιατί αυτή είναι η επιπληρωμή. Α, μάλιστα, είναι έμιστη. Εγώ είμαι σαν αυτά όλα τα παιδάκια εδώ πέρα, τα οποία κόβουν από τη δουλειά τους για να υπηρετούν τους αδερφούς, τις υποχρεώσεις και το φορτίο που τους φορτώνει η οργάνωση αυτή. Μάλιστα. Και εδώ αυτοί εμείς όλοι είμαστε πιστά σκυλιά. Αυτή είναι σχολή. Και τέτοιες σχολές εγώ προσωπικά πέρασα 4. Μάλιστα. 4 σχολές, έχω όλα τα βιβλία, τα έγγραφα, πώς εκπαιδεύεται ένας πρεσβύτερος. Να γίνει όχι σκύλος μαντρόσκυλος, πώς να δαγκάνει κιόλας. Λένε πολλοί ανίδιοι, γνωρίζοντας τον γείτονά τους ή τον Α ή τον Β. Καλοί άνθρωποι είναι. Μάλιστα, έχουμε και άλλη ερώτηση. Σύμπησες κανένα μάρτυρα του Ιεχωβά. Έχουμε και άλλη ερώτηση για την αγωγή που σας έκαναν. Σας ζητούν 200 εκατομμύρια. Εδώ άλλος απείλησε τη ζωή μου, συνελήφθη σε αυτόφορο πλημέλημα. Τρελάθηκαν, αλλά υπάρχουν αποφάσεις δικασμένες. Παραρεί ο πάγο. Εδώ δεν μπορεί να την πηδήξει ούτε δικαστής, ούτε δικηγόρος, ούτε κατηγορούμενος. Τώρα, μάλιστα, αυτή είναι η αγωγή του σωματείου. Μου ζητά 200 εκατομμύρια. Γιατί σας τα ζητούν τα 200 εκατομμύρια? Όχι ποινικός. Αστικός. Από το πολυμελή πρωτοδικία. Διαδίδουνε. Θα τον λιώσουμε. Γιατί σας θα τα τον ζητούν. Εξαφανίσουμε. Τους τα χρωστάτε αυτά τα λεφτά? Όχι. Τους τραυματίζω βάναυσα την ηθική τους υπόλοιψη. Και αφού είναι θρησκευτικός χαρακτήρας του σωματείου, ζητεί η οικονομική αποκατάσταση. Είναι απορία, δηλαδή, αυτή. Είναι του Χριστού οπαδοί. Έτσι το Χριστό και τους μαθητάς, όταν τους κυνηγούσαν, πήγαινε στον Πιλάτο και έλεγε: θέλω 200 εκατομμύρια το Βαραβά, από τον Καλιάφα. Μάλιστα. Πήγαινε την άλλη μέρα ο Πέτρος: κύριε Πιλάτο, πάρε και εμένα μια αγωγή να του δώσεις. Σας κάλεσαν. Θέλω 5 εκατομμύρια από τον Άννα. Κύριε Βακύπουλε, σας κάλεσαν, ας πούμε, για να δώσετε μία εξήγηση. Ποιοι? Όταν φύγατε, όταν πρωτοφύγατε. Πήγα να με δει, τι να πω. Μάλιστα. Πήγα να τους πω τι γίνεται και μου είπαν ότι ετεροδιδασκαλώ. Ετεροδιδασκαλείτε. Ναι, ότι θέλω να κάνω δική μου θρησκεία. Εσύ δεν διαπιστώσαμε τέτοιο άθλιος, πράγμα εδώ. Ότι είμαι άτιμος, ότι είμαι πόρνος, ότι είμαι μοιχός. Δεν υπάρχει χειρότερη αβυσαλαίο μίσος χαρακτηρισμών. Λάσπης. Υπάρχουν άλλες περιπτώσεις ανθρώπων σαν εσάς που φύγανε και τους χαρακτηρίζουν έτσι? Υπάρχει ντοκουμέντο, ας πούμε, αύριο, τέτοιο? Αύριο έκανα ένα λάθος και πήρα 2 κασέτες συναφή ίδιες. Μάλιστα. Και τώρα που σας την έφερα εδώ, βλέπω τι έκανα, λέω, δεν πήρα. Μάλιστα, υπάρχει και άλλη περίπτωση ανθρώπου, ανωτέρου αξιωματούχου. Θα σας στείλω την κασέτα αυτή να την προβάλλετε. Εγώ θα είμαι παρόν, αν και απόν. Λοιπόν, όχι, όποτε θέλετε είστε παρόν. Θα σας την στείλω την κασέτα να τη δει το ελληνικό κοινό και να καταλάβει τι συμβαίνει σε όλη τη γη. Όποιος φύγει, πόρνος είναι. Δηλαδή έχουν δεχθεί τα ίδια βέλη. Όλοι, όλοι. Που δεχθήκατε εσείς και άλλοι οι οποίοι ήσαν μέσα στα πράγματα. Τώρα προσφάτως, όπως αναφέρατε προηγουμένως, έχουν φύγει 3.000. Από τον ελλαδικό χώρο. Από τον ελλαδικό πάθανε χώρο. Πάθανε μεγάλη ζημιά. Οι άνθρωποι αυτοί έχουν υποστεί και αυτοί, ή τουλάχιστον οι περισσότεροι. Ξέρετε πώς φεύγουν αυτοί τώρα? Αυτοί ξέρετε πώς φεύγουν? Επειδή οι συναθρήσεις είναι Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη. Μάλιστα. Αυτές τις 3 μέρες είναι απεισχολημένοι όλοι οι οπαδοί να πηγαίνουν να παρακολουθούν συναθρήσεις. Και παράλληλα να διεξάγουν και το έργο του Ευαγγελιστού. Δηλαδή να παίρνουν σκοπιές και να έρχονται στην πόρτα σου. Να σε προκαλούνε, να σε ηρωνεύονται, θρασίτατα, υποτιμώντας σε, χωρίς σεβασμό, μάλιστα, με τυπικισμό. Είμαστε. Δεν φταίνε. Μάλιστα. Έτσι τους κατευθύνουν στην εκπαίδευση. Μάλιστα. Κύριε Βακύπουλε, έχουμε πάρα πολλά να πούμε και πολύ σύντομα σας το υπόσχομαι αυτό ότι θα ξαναβγούμε. Επειδή πλησιάζει σιγά σιγά το τέλος της σημερινής εκπομπής. Κύριε Βακύπουλε, θέλω πριν κλείσουμε να επανέλθουμε σε ένα σημείο το οποίο έχει συγκλονίσει πολλούς τηλεθεατάς. Είναι από την προηγούμενη εκπομπή, δέχθηκα πολλά τηλεφωνήματα και ο κύριος Μιχαλόπουλος προσωπικός και ο σταθμός και η εφημερίδα κάτω. Είπατε για έναν τρόπο που έχει τελευταίως εφευρεθεί και που απετέλεσε και είδηση από το σωματείο Σκοπιά εδώ, τους τσάπα, ό,τι φας, ό,τι πιείς. Μάλιστα, ένα άλλο σημείο,
για να αποφεύγονται οι στρατιωτικές υποχρεώσεις σε αυτούς τους οποίους έχουν επιλέξει. Λοιπόν, για πέστε τον τρόπο αυτό να τον ακούσουμε και ίσως αυτή τη στιγμή μας ακούει και κάποιος αξιωματούχος από το Υπουργείο Εθνικής Αμήνης. Διότι εγώ ήδη εγώ πάντως την επιστολή την ετοιμάζω με την καταγγελία σας αυτή για να δούμε την συνέχεια. Ακούμε λοιπόν για το θέμα του πώς αποφεύγουν τη στράτευση. Κοιτάξτε, στο γενικότερο πλαίσιο και το ειδικότερο. Μάλιστα. Ένας ο οποίος εκπαιδεύεται, φυτεύει στο πανεπιστήμιο, στη ροϊκή σχολή, παίρνει κάποια περγαμίνη στο χέρι του. Μάλιστα. Οπότε εκείνος έχει μια ιερατική αποστολή. Μάλιστα. Είτε στο στρατό, είτε αλλού. Τώρα τι γίνεται, απαλλάσσεται αυτός από το στράτη, από τη στράτευση. Πώς γνωστόν. Γιατί λέγεται, ο τυπικός χαρακτηρισμός λέγεται θρησκευτικός λειτουργός. Μάλιστα. Δεν λέει παπάς. Μάλιστα. Στο Υπουργείο, θρησκευτικός λειτουργός. Μάλιστα. Τελείται το θρησκευτικό του καθηκόντος. Αυτοί τώρα χαρακτηρίζουν τους οπαδούς που επισυνάπτουν γάμους. Τα βλέπετε αυτά. Αυτές είναι αρπαγές χρημάτων από τρελούς. Μπορώ να το δω. Όχι. Όχι, τουλάχιστον από μακριά. Έχω άσχημα πολλού. Δεν μπορώ να σα το πω. Είναι διασκεδαστική υπόθεση. Μισό λεπτό, να δείξετε συγγνώμη, την πρώτη σελίδα. Να δείξουμε, ναι. Δεν μπορώ εγώ από αυτή την πλευρά. Με συγχωρείτε και δεν θέλω. Είναι διότι νομίζω ότι κάπου με θίξατε τώρα. Δεν είναι πρόκειτο να σα το πάρω. Δεν είναι πρόκειτο να σα το πάρω. Δεν έχω πρόθεση να σα δείξω. Όχι. Αλλά δεν θα αφήσω να διαβαστεί. Απόδειξη της πράξεως 199.000. Μάλιστα. Από παρατηχόντα σε τρελό. Ναι, από ποιον εισπράττονται τα λεφτά αυτά? Δεν θα του πω το όνομα τώρα. Μα αφού τότε... Τον ετοιμάζω σούπα με γιαούρτι. Δεν μιλάω από ποιον, από ποια εταιρεία, από ποιο σωματείο. Από αυτό. Από τη Σκοπιά. Ναι. Αυτό λέει εδώ, απάνω αυτό ήθελα να δείξω στους τηλεδεατάς. Στην ελληνική και φιλανδική εταιρεία. Του φάγανε 199.000. Λειψός ο άνθρωπος. Εδώ. Παρεμφερός, άλλος πιο πονηρούτσικος που πηγαίνανε να μπερδέψουν εμένα. Ήρθα παλού, την έφαγε την τριλή 500.000. Εν έτη, ποια χρονολογία λέει κύριε. Τι χρονολογία λέει εδώ, 82. 82, ναι, αλλά δεν βλέπω στην προκειμένη περίπτωση τίτλο. Μάλιστα, η βιβλική και φιλαδική εταιρεία Σκοπιά. Όχι. 500.000. Δεν λέει όνομα, λέει εδώ. Μάλιστα. Για να τα δω στη βιβλική και φιλαδική. Ναι, το είδα αυτό. Αναφέρω το για τον παραλήπτη. Ναι. Για τον παραλήπτη, μάλιστα. Ναι, κάποιο έχετε εκπρόσωπος. Και άλλα τέτοια στοιχεία, εντάξει. Και μαρτύρους. Επειδή οι τηλεθεατές μας απαιτούν περισσότερη ενημέρωση, σε αυτή την περίπτωση, εγώ διαπιστώνω ότι γράφουν τουλάχιστον κύριοι αυτά τα χαρτιά τον τίτλο τη Σκοπιά επάνω ότι παρέλαβε τα χρήματα αυτά από τρελούς. Από διάφορα άτομα, εν τί αυτή την περίπτωση δεν ξέρω αν είναι τρελός. Ξέρω. Εσείς το λέτε αυτό. Έχουμε τα... Έχετε τα περαιτέρω στοιχεία. Ότι είναι πάντως εισπραχθέντα χρήματα από το μη κερδοσκοπικό σωματείο. Το μη κερδοσκοπικό σωματείο. Εντάξει, πολύ ωραία. Άμπρα. Έχουμε κι άλλα. Α, αυτό είναι έτσι ένα... Πώς λένε... Να επανέλθουμε στο θέμα των ιερέων. Να επανέλθουμε. Εδώ υπάρχουν καταδικαστικές αποφάσεις προσιλητισμού ανηλίκων. Τι να βγάλω. Εγώ τα έχω χαμένα. Εδώ υπάρχουν διαλυμένα σπίτια. Απειλούν τον άνθρωπο να τον σκοτώσουν. Του φάγαν τη γυναίκα, του διαλύσαν το σπίτι με δύο παιδιά και δεν μπορεί να μιλήσει ο άνθρωπος. Πήγανε με καραμπίνα να τον σκοτώσουνε. Πού θα τα βρούμε κι αυτά, ένα-ένα. Κύριε Βακύπουλο, ολοκληρώστε για το θέμα των ιερέων. Όσον αφορά για τις αγωγές που μου κάνουν, για να μου κλείσουν το στόμα, αποκλείεται, κάνατε πολλά λάθη. Γιατί? Απευθύνεται στην οργάνωση, όχι στον παδούς. Δεν έχω τίποτα πριν. Στους επικεφαλής ο κύριος Βακύπουλος. Γιατί, εάν τις καταγγελίες μου τις αποσιωπούσατε, όπως αποσιωπήσατε το βιβλίο που έκδωσα η μάνα μου η Πόρνη, το 1984 θα περνούσε η δουλειά στον Τούκου. Ούτε γάτα, ούτε ζημιά. Μάλιστα. Θελήσατε να αδριωθείτε νομίζοντας ότι ήμουνα του φυράματός σας να φοβηθώ. Μάλιστα. Όχι. Κύριε Βακύπουλε, ολοκληρώστε το θέμα των ιερέων γιατί το αφήσατε στις εκκρεμές.
Λοιπόν, τώρα διορίζουν, έχω εδώ ένα χαρτί τέτοιο, διορισμού από την οργάνωση μέσω του Υπουργείου Εσωτερικών, ναι, και έχω και ένα χαρτί πάλι άλλο. Πώς λειτουργεί ο μηχανισμός? Ο μηχανισμός, πέστε το πάλι. Καταστρατηγούμενος. Μάλιστα, δηλαδή έχουμε το εξής. Δεν θέλουν να πάει ένας μάρτυρ του Ιεχωβά στρατιώτης. Ναι. Τον βαφτίζουν θρησκευτικό λειτουργό. Βέβαια, το διορίζουν. Και υπάγονται στην ανάλογη διάταξη. Μάλιστα. Επειδή είναι ανεγνωρισμένο θρησκευτικό σωματείο. Όχι, δεν είναι ανεγνωρισμένο. Είναι γνωστό. Το αναγνωρισμένο είναι το, και εγώ εσύ μπορεί να κάνει σωματείο μαζί του. Ναι. Για κάθε είναι, σωματείο. Πέστε το λοιπόν ακριβώς. Είναι γνωστό ως τι? Είναι ως σωματείο ανεγνωρισμένο θρησκευτικό. Μάλιστα. Των χριστιανών υπάρχουν ακόμα, δεν κατέληξε υπόθεση να είναι ελεύθερο. Ακόμα βρισκόμαστε κάτω από διαδικαστικές διελκυστίδες και το αποτέλεσμα ακόμα δεν έχει επισφραγιστεί. Εδώ έχουμε ένα άλλο. Αυτό είναι το καταστατικό. Συμβούλιο Επικρατείας. Αυτό είναι το καταστατικό του σωματείου. 10 άτομα. Επειδή είπε κυρός προβλήσα. Εδώ τι κάνουν? Εδώ προσβάλλουν τον έφορο του Αγίου Στεφάνου Αττικής. Προσβάλλουν γιατί πήραν από κάποιον ένα σπίτι, τζάμπα τα παίρνουν. Δείχνουν ότι το αγοράζουν. Και η φορολογική ρύθμιση του κράτους, του Υπουργείου Οικονομικών, είναι να πληρώσεις αυτά. Προβαλλόμενοι ως θρησκευτικό της ανεξίθρησκου τοποθέτηση σωματείο και του αφιλοκερδούς και όχι του κερδοσκοπικού. Του κερδοσκοπικού, τι διεκδικούν? Ίση μεταχείριση με τους ναούς. Φτάσαμε εκεί. Βέβαια. Και εδώ επιτυχάνουν την απόφαση να μην πληρώσουν 9% να πληρώσουν 4%. Και θέλω να ξέρω πού βρίσκεται, σε ποιο βαθμό βρίσκεται κάτι, η πολιτεία. Με συγχωρείτε, μισό λεπτό να διαβάσω κάτι. Εδώ είναι τρομακτικό. Λέει το Συμβούλιο της Επικρατείας, μάλιστα, και προχωρούμε παρακαλώ. Εν συνεχεία, το δευτεροβάθμιο δικαστήριο δέχτηκε και τα εξής πραγματικά περιστατικά. Κατά το καταστατικό της ανερεσίβλητης εταιρείας. Βέβαια. Ο σκοπός διών σχηματίζεται η εταιρεία είναι η διάδοση των αληθιών της Αγίας Γραφής. Δηλαδή έχει και ψέματα η Αγία Γραφή και αυτοί θα κηρύξουν μόνο τη διάδοση, μόνο τις αλήθειες. Πάρτε του, εντάξει. Κύριε Βακύπουλε, ο χρόνος μας τελείωσε. Ήδη ήμασταν να τελειώσουμε παρατέταρτο, πήγε 11 παραπέμπτη. Κάναμε και κατάκριση του χρόνου. Κύριε Βακύπουλε. Ευχαριστώ τους τηλεθεατάς σας, ναι, και το ενδιαφέρον τους. Μάλιστα. Μείνετε ήσυχοι. Έχω υποσχεθεί στους Έλληνες. Ελληνές. Λοιπόν. Στους πατριώτες, γιατί αυτοί λένε στην εξώδικό τους διαμαρτυρία, είμαστε 50.000 Έλληνες πολίτες. Ξέρετε όμως το πολίτες πως παρέχεται? Ή τα όπλα δυνάμενη παρέχει πολίτης. Και έτσι δεν μπορείς να αξιώνεις, επειδή υπάρχει διαβολοδημοκρατία στην Ελλάδα, παράλληλα ζητάς από το διάβολο εξυπηρέτηση. Καλά. Ναι, μην το προεκτείνουμε τώρα σε άλλες παραμέτρους, διότι θα αναγκαστούμε να ανοίξουμε νέα συζήτηση. Όχι. Και έχετε όλο το χρόνο σε άλλη εκπομπή να τα ξαναπείτε, κύριε Βακύπουλε. Κύριε Βακύπουλε, ένα μεγάλο θέμα για το οποίο με ρωτήσαν πάρα πολύ, το αφήνουμε και αυτό στον καιρό. Στον καιρό τα εννοώ για την επόμενη εκπομπή. Είναι για τον μεγάλο εκδοτικό συγκρότημα της Σκοπιάς, το οποίο κατοικοεδρεύει η Στίβας. Είναι μια άλλη ιστορία. Εγώ θα σας στείλω αυτά τα στοιχεία, μάλιστα, σε κασέτα, να το απολαύσουν οι Έλληνες τηλεθεατές. Εμείς δεν θα σχολιάσουμε τίποτε, θα αφήσουμε το σχολιασμό και τα συμπεράσματα συνεχώς μετά των δικών μου καταγγελιών σήμερα, να τα βγάλουν οι Έλληνες βλέποντας την κασέτα που θα αποστείλω σύντομα και ανατίθεται στη διάθεση της διευθύνσεως πότε θα. Όχι, πολύ σύντομα. Θα τελειώσουν οι δημοτικές εκλογές στην άλλη Κυριακή για να έχουμε την ευκαιρία. Κύριε Βακύπουλε, σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Σαφυρακόπουλε. Αγαπητοί φίλοι, όπως και εσείς, έτσι και εγώ, έχω μείνει εμβρόντιτος. Πέραν του εμβρόντιτος, νομίζω ότι δεν καλύπτει πλήρως την κατάσταση, είναι ότι έχω μείνει συγκλονισμένος. Έχω απομείνει συγκλονισμένος.
Βεβαίως, ο κύριος Βακύπουλος είχε τόσα πολλά να πει και τόσο περιεκτικός ήθελε να είναι ο λόγος του, ώστε πολλές φορές φύγαμε από το ένα θέμα, περάσαμε στο άλλο και έμειναν ίσως πολλές απορίες. Όσα μπορούσε πάντως ο άνθρωπος αυτός σήμερα να πει τμηματικά, σποραδικά, από ό,τι είδατε αθέθηκε σε πλήρη καθαρότητα ο λόγος του, χωρίς παρεμβολές και απλώς υποβοηθητικός ο ομιλών προσπάθησε σε ορισμένα σημεία να μεταβιβάσει δικά σας αιτήματα, από την άλλη πλευρά να βοηθήσει και τον συζητητή, διότι ομολογουμένως είναι 2 ώρες στον αέρα, 1,5 ώρα στον αέρα. Επιφυλασσόμεθα δια την κασέτα την οποία είπε ο κύριος Βακύπουλος, πολύ σύντομα όταν μας τη στείλει. Μόλις πάω στη Θεσσαλονίκη την έχετε εδώ. Λοιπόν, στη συνέχεια να εμφανιστεί η κασέτα αυτή που είναι ένα φοβερό ντοκουμέντο. Από εκεί και πέρα ο κύριος Βακύπουλος έχει ανοιχτή την πόρτα της τηλετόρα και για την επόμενη και την τρίτη και την τέταρτη φορά που θα συνεχίσει αυτή την φοβερή μαρτυρία για τους μάρτυρες του Ιεχωβά. Να σας ευχαριστήσουμε θερμώς που μας παρακολουθήσατε. Καληνύχτα σας.